Καλημέρα. Κυρίες και κύριοι, αξιότιμοι κύριοι καλεσμένοι και αγαπημένες μητέρες, σας ευχαριστούμε που είστε στο κολέγιό μας σήμερα και μας τιμάτε με την παρουσία σας. Ονομάζομαι Ευγενία Γιατζόγλου και είμαι η πρόεδρος της κοινότητας ψυχολογίας του Αμερικανικού Κολεγίου Ελλάδος. Είναι πραγματικά τιμή μας να σας καλωσορίζουμε σε μια τόσο εμπνευσμένη συνέλευση, αφιερωμένη στο σκοπό της ενδυνάμωσης των μητερών. Μητέρα. Η παρουσία σας φωτίζει αυτό το γεγονός με μια συλλογική δέσμευση για τον εορτασμό της δύναμης και της ανθεκτικότητας της μητρότητας. Καθώς ξεκινάμε το ταξίδι αυτό μαζί, ήρθε οι γνώσεις που μοιραζόμαστε και οι συνδέσεις που σφυριλατούνται εδώ να ρίξουν φως στη μεταμορφωτική δύναμη μέσα στην καθεμιά μας. Η συμμετοχή σας εμπλουτίζει την κοινότητά μας και ανυπομονούμε να καλλιεργήσουμε ένα υποστηρικτικό περιβάλλον που ανυψώνει και ενδυναμώνει τις μητέρες σε όλες τις πτυχές της ζωής. Ελπίζουμε να απολαύσετε τη σημερινή δράση και οπωσδήποτε να μείνετε μέχρι το τέλος για το εργαστήριο τεχνικών αναπνοής με την κυρία Θεαμελής. Καλώς ήρθατε και σας ευχαριστούμε πολύ που είστε εδώ. Καλημέρα και από μένα. Ονομάζομαι Κωνσταντίνα Χιμάρα και είμαι γραμματέας της κοινότητας ψυχολογίας εδώ στο Αμερικάνικο Κολέγιο. Θα ήθελα να καλέσω στο βήμα την κυρία Κλόντια Καρίδης, η οποία είναι η Αντιπρόεδρος Δημοσίων Υποθέσεων του Αμερικανικού Κολεγίου Ελλάδος. Κυρία Καρίδη. Καλή σας μέρα από μένα. Ονομάζομαι Κλόντια Καρίδη, Vice President of Public Affairs στο Αμερικανικό Κολεγίο Ελλάδος και είναι μεγάλη μου χαρά να σας καλωσορίσω σήμερα εκ μέρους της διοίκησης του κολεγίου μας. Να ευχαριστήσω τις φοιτήτριές μας που βοηθάνε και υποστηρίζουν την εκδήλωση, η οποία συνδιοργανώνεται από το Office of Sustainability, από το Center of Excellence in Sustainability του κολεγίου μας, φυσικά σε συνεργασία με το Rise Club και την υποστήριξη του DRI, όπως θα το πούμε στα αγγλικά, DRI Psychology Student Society και των Sustainability Leaders, επίσης των παιδιών που είναι συνέχεια υποστηρικτές σε παρόμοιες δράσεις. Θέλω να πω ότι η σημερινή εκδήλωση οργανώνεται στο πλαίσιο του εορτασμού της ψυχικής υγείας, του μήνα της ψυχικής υγείας αφενός, αλλά και σε ένα ευρύτερο πλαίσιο δράσεων που το κολέγιο μας αναλαμβάνει σε συστηματική βάση για την προώθηση της βιώσιμης ανάπτυξης. Όμως η συγκεκριμένη σημερινή εκδήλωση βεβαίως έχει στόχο, όπως είπαν και τα κορίτσια πριν από μένα, την ενδυνάμωση τόσο σε προσωπικό όσο και σε επαγγελματικό επίπεδο γυναικών κάθε ηλικίας και ιδιαίτερα των μητέρων που επομίζονται συνήθως δυσανάλογα βάρη, όπως ξέρουμε όλες εμείς εδώ που έχουμε τέτοιους ρόλους. Και όπως λέγαμε νωρίτερα μεταξύ μας. Θέλω να τονίσω ότι το Αμερικανικό Κολεγίο Ελλάδος δεσμεύεται πραγματικά μέσα από πολλές πρωτοβουλίες για την πρόθεση της βιώσιμης ανάπτυξης. Είμαστε το μόνο εκπαιδευτικό ίδρυμα στην Ελλάδα που αξιολογείται συστηματικά σε πολλούς διαφορετικούς τομείς και οργανώνει σειρά εκδηλώσεων, δράσεων, ενημερωτικών εκστρατιών και ένα σωρό άλλες πρωτοβουλίες και δράσεις που αφορούν και στην ανάπτυξη επίσης προγραμμάτων, ακαδημαϊκών προγραμμάτων και την ανάπτυξη της έρευνας σε τομείς που βοηθάνε την βιώσιμη ανάπτυξη, αλλά και στην καθημερινότητα, στη λειτουργία μας την καθημερινή. Για όλες αυτές τις πρωτοβουλίες, το Αμερικανικό Κολέγιο Ελλάδος έχει πάρει για δεύτερη φορά τον Ιούνιο του 2023 το Gold Stars Rating. Το Stars είναι τα αρχικά για Sustainability Tracking, Assessment and Rating, το οποίο δίνεται από έναν παγκοσμίου φήμης και εμβέλειας οργανισμό, το Association for the Advancement of Sustainability in Higher Education, μέσα από τον οποίο μετριούνται συστηματικά πάνω από 900 ιδρύματα παγκοσμίως. Εμείς είμαστε το μόνο στην Ελλάδα που αξιολογείται μέσα από αυτό το ίδιο σύστημα, με τον ίδιο τρόπο όπως αξιολογούνται τα καλύτερα πανεπιστήμια του κόσμου και ιδιαίτερα της Αμερικής. Και έχουμε καταφέρει να φτάσουμε σε ένα επίπεδο, ξεκινήσαμε από το 2016 και ανά 2 χρόνια που υποβάλλουμε το report μας, ένα πολύ αναλυτικό report που υποβάλλεται χάρη στη συνεργασία όλων μας και τις εξαιρετικές προσπάθειες της συναδέλφου μου, της κυρίας Σασαβιωτάκη, έχουμε καταφέρει να φτάσουμε σε ένα πολύ υψηλό επίπεδο για το οποίο πραγματικά μας έχουν αναδείξει και μέσα από τον ίδιο τον οργανισμό, σαν ένα παραδειγματικό ίδρυμα για τη λειτουργία μας. Θέλω να συγχαρώ το Rise Club για την πρωτοβουλία και ιδιαίτερα την κυρία Καρανάση για την πρωτοβουλία να ιδρύσει αυτή την πρωτοβουλία και να υποστηρίξει τις άνεργες κυρίως μητέρες από όσο καταλαβαίνω. Πολύ σημαντικό. Και θέλω με την ευκαιρία τέλος να θυμίσω ότι και το Αμερικανικό Κολέγιο Ελλάδος ιδρύθηκε από γυναίκες. Ιδρύθηκε το 1875 στη Σμύρνη της Μικράς Ασίας
από πολύ δυναμικές Αμερικανίδες ιεραποστόλους γυναίκες που τότε ταξίδεψαν από τη Βοστόνη στα βάθη της Μικράς Ασίας προκειμένου να ιδρύσουν σχολεία και το δικό μας συγκεκριμένα σχολείο μόνο για κορίτσια. Από γυναίκες για γυναίκες. Και ήταν από τότε το σχολείο μας ιδιαίτερα πρωτοπόρο και έδινε τρομερά πρωτοποριακά δεξιότητες και υποστήριξη σε γυναίκες της εποχής έτσι ώστε να γίνουν ενεργά και χρήσιμα μέλη της κοινωνίας. Αυτό συνεχίζεται μέχρι σήμερα, ακόμα και αν το σχολείο βεβαίως έχει αναπτυχθεί πάρα πολύ και φυσικά είμαστε και αγόρια και κορίτσια, αγαπάμε και τους άντρες, αλλά οι γυναίκες είναι οι στυλοβάτες. Λοιπόν, τελευταίο σχόλιο, θέλω όλοι μας να συνειδητοποιήσουμε τι σημαίνει να είμαστε σε ένα τέτοιο όμορφο περιβάλλον, προστατευμένο και μεταξύ μας, τη στιγμή που στον κόσμο γύρω μας και πολύ κοντά μας γίνονται τρομακτικά πράγματα για το ανθρώπινο γένος και ντροπιαστικά. Έχουμε στο νου μας όλους, έχουμε παιδιά εδώ που φοιτούν μαζί μας και από το Ισραήλ και από την Παλαιστίνη. Τους σκεφτόμαστε και τους συμπαραστεκόμαστε με όσο το δυνατόν καλύτερο τρόπο μπορούμε. Απλώς εμείς που ζούμε σε ένα προστατευμένο και προνομιούχο περιβάλλον, να συνειδητοποιούμε όλα τα καλά που έχουμε. Καλή δύναμη στις γυναίκες όλες, καλή επιτυχία στις σημερινές εργασίες και ευχαριστούμε που είσαστε μαζί μας. Ευχαριστούμε πάρα πολύ την κυρία Καρύδη για αυτόν τον εναρκτήριο λόγο. Θα θέλαμε τώρα να δώσουμε το βήμα στην ιδρύτρια του μη κερδοσκοπικού οργανισμού Rise Club, που έχουμε τη τιμή σήμερα να έχουμε μαζί μας, την κυρία Ιφηγένεια Καρανάσιου, για να μας πει και λίγα λόγια. Καλημέρα σας. Χαίρομαι πάρα πολύ που είστε όλες μαζί μας σήμερα σε αυτήν την τόσο ουσιαστική ημερίδα για την ενδυνάμωση των γυναικών και ιδιαίτερα των μητέρων. Θα ήθελα να ευχαριστήσω ιδιαίτερα την Αντιπρόεδρο του Αμερικανικού Κολεγίου Ελλάδας, κυρία Καρύδη, για αυτό το υπέροχο καλωσόρισμα και για τα όμορφα λόγια που μας είπε, καθώς επίσης να ευχαριστήσω την Ράνια Σαριωτάκη, Διευθύντρια του Γραφείου Sustainability, για αυτή την τόσο όμορφη και επικοδομητική συνεργασία. Και ένα μεγάλο ευχαριστώ επίσης στη Βίβιαν Γιαννοπούλου, φίλη εδώ και αγαπημένη εδώ και 20 χρόνια, που χάρη σε αυτήν ξεκίνησε αυτή η όμορφη συνεργασία με το Αμερικανικό Κολέγιο. Δεν θέλω να σας κουράσω με παρουσιάσεις, γιατί έχουμε να ακούσουμε πολύ όμορφα πράγματα από τις εξαιρετικές ομιλητριές μας εδώ σήμερα, αλλά θα πω έτσι λίγα πράγματα για το Rise Club, για όσους δεν μας γνωρίζουν. Το Rise Club είναι ένας μη κερδοσκοπικός οργανισμός που ιδρύθηκε το 2020 και έχει στόχο να υποστηρίξει όλες τις άνεργες μητέρες στην Ελλάδα. Μέσα από σεμινάρια αναβάθμισης δεξιοτήτων, από εργαστήρια προσωπικής ενδυνάμωσης, από ομάδες ψυχικής υγείας, θέλουμε να τις βοηθήσουμε, όποια μητέρα θέλει, να επανέλθει στην αγορά εργασίας, είτε να κάνει μια δική της επιχειρηματική ιδέα πραγματικότητα, είτε να κάνει μια αλλαγή στην καριέρα της. Θέλουμε να είμαστε δίπλα σε κάθε μητέρα που θέλει να αναδείξει τον καλύτερό της σε αυτό και να συμβάλλουμε έτσι γενικότερα στην βελτίωση της καθημερινότητάς της, καθώς και στη βελτίωση της ζωής της οικογένειάς της γενικότερα. Το όραμα του Rise Club είναι να γίνει το μεγαλύτερο δίκτυο υποστήριξης για γυναίκες μετά τη μητρότητα στην Ελλάδα και γι' αυτό σας χρειαζόμαστε όλοι στο πλευρό μας. Θα ήθελα επίσης να πω ότι είναι Οκτώβριος, είναι ο μήνας της ψυχικής υγείας και χάρη σε αυτό πραγματοποιείται σήμερα αυτή η σημαντική εκδήλωση ενδυνάμωσης. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για την προσοχή σας και θα ήθελα να ξεκινήσουμε ακούγοντας δύο γυναίκες που αποτελούν έμπνευση, που επέστρεψαν στην αγορά εργασίας μέσα από τις προσωπικές τους ιστορίες που θα μας διηγηθούν και να δούμε τι μπορούμε να καταφέρουμε όταν έχουμε επιμονή, όταν προσπαθούμε και όταν έχουμε καλή διάθεση και προσήλωση στο στόχο μας. Ευχαριστώ πολύ. Θα ξεκινήσουμε με το πρώτο πάνελ, το οποίο αφορά την κοινή χρήση, ένα κοινό ταξίδι, με τις εμπνευσμένες ιστορίες λοιπόν επιτυχίας μητέρων και γυναικών επαγγελματιών. Πρώτα θα καλέσουμε την κυρία Κλεοπάτρα Τομαΐς. Και την κυρία Νατάσα Τρενταφυλλίδου, που είναι επικεφαλής περιβαλλοντολογικός ελεγκτής της ΠΜΟ.
Να καθίσουμε καλύτερα. Ας καθίσουμε δίπλα. Πλήρης άγνοια. Καλημέρα λοιπόν σε όλες, δεν ξέρω. Ακούγομαι. Καλημέρα λοιπόν. Καλημέρα λοιπόν σε όλες. Για μένα είναι μεγάλη συγκίνηση γιατί πιστεύω μετά από πάρα πολλά έτη, δεν θα το αναφέρω, στον χώρο στον οποίο χτίστηκα. Στον οποίο υπήρξα φοιτήτρια και είχα τα ομορφότερα χρόνια που θα μπορούσα ως νέα φοιτήτρια να έχω. Εργαζόμουν από πάρα πολύ μικρή ηλικία, πολλά τα έτη σε διάφορες εταιρείες, όντας σπουδάστρια εδώ, στο ΤΙ, το αγαπημένο. Ήταν όμορφα τα χρόνια της εργασιακής εμπειρίας που είχα. Πέρασα από διάφορες εταιρείες. Δεν χρειάζεται να αναφέρω, μέσα στο LinkedIn να αναφέρω τα αναλυτικά, γιατί θέλω να επικεντρωθώ αλλού. Το 2011, λοιπόν, τέλη του 2011, με την κρίση, στην θέση που ήμουν ως υπεύθυνη κύματος εξαγωγών σε ελληνική φαρμακοβιομηχανία με γενώσιμα, έκλεισε. Βρέθηκα λοιπόν στον δρόμο, εγώ κι άλλοι τόσοι εργαζόμενοι, δεν το βάλα κάτω, προσπαθούσα να ψάξω, να βρω. Είτε στον χώρο, είτε κι αλλού. Αυτό που άκουγα, ότι δεν ήμουν ανταγωνιστική, γιατί είχα ένα πολύ μικρό παιδί. Ήταν σίγουρη ότι πρόκειται να αυξήσω την οικογένεια, με άλλα περισσότερα παιδιά. Απογοητεύτηκα. Θυμάμαι το σύζυγο να λέει ότι κοίταξε να δεις, μη στεναχωριέσαι, έχουμε την πολυτέλεια να παραμείνεις σπίτι, να μεγαλώσεις το παιδί μας και γιατί όχι και ένα δεύτερο. Πράγματι, μπήκα κι εγώ σε αυτό το τρυπάκι, παρόλο που είχα μάθει να εργάζομαι, ξαναλέω, από πολύ μικρή ηλικία, όχι μόνο με ένσημα και από πιο μικρή, χωρίς ένσημα, γιατί μου άρεσε η εργασία, μου άρεσε η μάθηση. Πέρασαν πολλά χρόνια. Με μια διακοπή ετών, έτσι σαν βοηθός σε κάποιους φίλους, στην εταιρεία τους και μετά αφού ήρθε και το δεύτερο, σταμάτησα ολοκληρωτικά. Μέσα μέτρωγε. Κάποια στιγμή κινήθηκε για τα καλά η θέληση και η όρεξη για εργασία, γιατί με πήρε η μπάλα, όπως μας παίρνει τις περισσότερες μητέρες, να είμαστε κριτικές σε άλλα πράγματα και σε άλλες δραστηριότητες. Τελικά, μετά από προτροπή φίλων, μαμαδοφίλων, γυναίκες, αυτές δώσανε την όθηση, μου λένε κατακύρους, και γιατί δεν πιάνεις δουλειά, γιατί έκανες επαγγελματική αυτοκτονία, γιατί σιγά σιγά μπήκε μέσα και μέτρωγε. Ξεκίνησα με κάποια σεμινάρια η αρχή, μέσα από τον πρώην ΟΑΕΔ νυν ΔΥΠΑ. Λέω, ας τα κάνω για μένα. Σιγά σιγά άρχισα να αισθάνομαι όλο και πιο δυνατή. Παρακολούθησα είτε διαζώσεις είτε διαδικτυακά άλλα σεμινάρια. Έκτισα σιγά σιγά και λέω σιγά σιγά βήμα-βήμα. Γιατί όλες μπορούμε βήμα-βήμα να χτίσουμε το τώρα. Πώς? Με μελέτη. Θα μου πεις, μα ήσουν στον τυρί, είχες εργασιακή εμπειρία. Και η γνώση δεν σταματάει. Μεθοδευμένα. Παράλληλα με τις υποχρεώσεις που είχα στο σπίτι, στην οικογένεια. Με την αμέστη συμπαράσταση φίλων, όπως της Κατερίνας, της Μαρίας, όπως τη συμπαράσταση του συζύγου, που αν και έλειπε συνεχώς και λείπει συνεχώς, εκτός Ελλάδος, μου είπε προχώρα. Με τη συμπαράσταση όμως της μητέρας μου, πάλι μια σημαντική γυναίκα, όταν με είδε ότι εγώ λάβω κάθε φορά που συμμετέχω σε κάποια projects, προκειμένου να στήσω πάλι τον εαυτό μου, για να μπορέσω να ζητήσω εργασία.
και μου λέει προχώρα. Εγώ είμαι εδώ. Θα σε βοηθήσω. Για να μην τα πολυλογώ, συμμετέχοντας στην ημερίδα που είχε κάνει πάλι το Rise Club, το Μάιο μήνα, συνεργασία με το αγαπημένο για εμένα Ντυρί και τους ανθρώπους, είπα δεν θα φοβηθώ, θα τολμήσω να κάνω αίτηση και σε άλλες εταιρείες που δεν ήμουν εξοικειωμένη. Θα πάρω την πρωτοβουλία να στείλω, ας πούμε, σε εταιρεία με δομικά υλικά. Γιατί, τι παραπάνω έχουν οι άντρες που εργάζονται εκεί, οι μάνατζερ. Έτσι, μέσα σε 2,5 μήνες κατάφερα να βρω εργασία, να βρω έτσι όπως την ήθελα, entry level, δεν με ενοχλεί, στην εταιρεία του Ρωστή με τα δομικά υλικά, ως exports coordinator, γιατί εκεί ήθελα, στον τομέα των εξαγωγών. Αυτό μου άρεσε. Αυτές ήταν οι σπουδές μου. Θα μπορούσα να βρω και οπουδήποτε αλλού. Με καλούσαν για συνεντεύξεις. Είχα την πολυτέλεια να πω όχι. Έκανα ναι, μια διαπραγμάτευση. Θεωρώ ότι βρήκα κερδισμένη, γιατί το έβρισα. Έστησα πάλι τον εαυτό μου με γνώση, διαβάζοντας. Πάλι για το αντικείμενο σπουδών μου. Αν φρεσκάπτας πάλι ναι. Τα business English μου, ναι. Παρακολουθώντας σεμινάρια. Καθοριστικά ήταν και τα σεμινάρια που οργανώνει το Rise Club. Είχα την ευκαιρία να την γνωρίσω, την Ιφηγένεια, να πάρω δύναμη από την ημερίδα εκείνη, από το Αμερικανικό Κολέγιο Ελλάδος στους ανθρώπους που είχε καλέσει τότε στο μέγαρο του ΟΤΕ. Και λέω ναι, εγώ θα τα καταφέρω και πράγματι. 19 Ιουνίου ξεκίνησε μια εταιρεία που θέλησε να επενδύσει σε μια 45χρονη γυναίκα που απουσίασε πάρα πολλά χρόνια. Ναι, θέλησε να με εκπαιδεύσει και χαίρομαι γι' αυτό. Ναι, κατέβηκα επίσημα στο τμήμα κάτω και ακόμη μαθαίνω. Και μ' αρέσει που μαθαίνω. Μ' αρέσει που έχω όρεξη. Άρα λοιπόν, αγαπητές μου κυρίες, όμορφες, ανεξαρτήτου ηλικίας, είτε είστε μητέρες είτε όχι, μη φοβάστε. Ναι, δεν είναι εύκολα, δεν είναι ρόδινα. Εγώ είχα την πολυτέλεια να πω όχι σε κάποιες προσφορές εργασίας, γιατί δεν ήταν οικονομικά ελκυστικές, είτε γιατί το περιβάλλον δεν ήταν ταιριαστό για μένα. Και τώρα εκεί που είμαι, είναι ρόδινα, δεν είναι τέλεια. Αλλά μέσα από αυτή τη διαδικασία, εγώ βγαίνω κερδισμένη. Γιατί μαθαίνω, γιατί εξελίσσομαι, όχι μόνο σαν επαγγελματίας, σαν άνθρωπος, σαν γυναίκα και σαν μητέρα. Και μετά και όλους τους ρόλους που έχω. Γιατί πολύ απλά η γνώση, η θέληση για γνώση, η δίψα να εργάζεσαι, να τα συνδυάζεις τα πράγματα, ναι, γιατί μπορούμε. Είμαστε multitask. Δεν είμαστε, μπορούμε. Μην αφήνετε κανέναν τα όνειρά σας να τα αμφισβητήσει. Δεν παίζει ρόλο το ότι, ναι, έχουμε πατήσει τα 40. Αυτά που έχουμε καταφέρει εμείς, άλλοι, δεν θα πω τόσο ανδρικός πληθυσμός, ναι, δεν θα μπορούσε να το καταφέρει. Αγαπάμε τους άντρες, ναι, έχω ένα γιο και έχω και μία κόρη. Όμως νομίζω ότι είμαι το καλύτερο παράδειγμα για αυτούς. Σήμερα, το ότι βρίσκομαι εδώ, ένιωσα μεγάλη χαρά και περηφάνεια όλη στην οικογένεια και κυρίως τα παιδιά μου, γνωρίζοντας ότι εγώ θα έρθω εδώ να μιλήσω. Αν μπορώ έστω μία γυναίκα σήμερα, ανήμερα της εορτής μου, να εμπνεύσω, να της δώσω θάρρος, να μην φοβηθεί για τίποτα και να προχωράει με δύναμη, δεν είπαμε με έπαρση, αλλά με δύναμη, με καθαρή τη γνώση και την αλήθεια της. Σε έναν χώρο που εδώ χτίστηκα, το λέω και το ξαναλέω, γιατί το Ντυρί για μένα είναι μεγάλο κεφάλαιο της ζωής. Και συνεργασία με την Ιφηγένεια, την οποία την εκτιμώ βαθιά για το έργο που κάνει. Κάνει πολύ ωραία πράγματα. Να τα κυνηγάμε, να τα ψάχνουμε κορίτσια, οργανισμοί μη κερδοσκοπικοί, και το τονίζω, σαν το Rise Club, είναι λίγοι. Δεν σου ζητάνε, σου προσφέρουν. Δεν έχω να πω, να προσθέσω κάτι άλλο, δεν ετοίμασα ούτε λόγο, γιατί πήγα να γράψω και λέω, όχι. Να πω έτσι όπως το αισθάνομαι, αυτό το πάθος, ξαναλέω, μπαίνοντας στην εργασία, εμείς που λείπαμε ή λείπουμε πάρα πολλά χρόνια, αντιμετωπίζουμε αμφισβήτηση. Μπορεί και τοξικότητα αυτούς γύρω μας.
δεν πρέπει κανείς να μας κάνει να αισθανόμαστε τρόμο, προχωράμε. Δεν ξεφεύγουμε από το στόχο μας. Ποιος είναι ο στόχος μας? Να εργαστούμε, να προσφέρουμε, να μάθουμε. Έτσι, θέλω να πιστεύω ότι όλες μας θέλουμε να προχωρήσουμε με τη στήριξη, είτε αυτή είναι του οικογενειακού περιβάλλοντος, του όποιου άλλο. Σας ευχαριστώ θερμά που με ακούσατε, μου αφιερώσατε τον χρόνο. Ευχαριστώ, λυπάμαι που δεν έχω προλάβει να φέρω και να γεράσω. Έτρεχα. Καλημέρα σας. Μάλλον με ακούτε. Είναι μεγάλη μου χαρά που βρίσκομαι σήμερα μαζί σας. Είμαι εδώ για να μοιραστώ κάτι λίγο από την πορεία μου, την εμπειρία μου και τη ζωή μου. Όταν μου πρότειναν να μιλήσω για τις δυσκολίες που αντιμετωπίζουν οι εργαζόμενες μητέρες, αναρωτιόμουν τι είναι αυτό που θα μπορούσε να εμπνεύσει κάποιον, να του δώσει κίνητρο, να το τολμήσει ή κουράγιο να το προσπαθήσει. Και κατέληξα ότι ένα από τα πράγματα που έχει τη δύναμη να καθορίσει, να κινητοποιήσει, να αφηγήσει είναι η αλήθεια. Σήμερα λοιπόν θα μιλήσουμε και για τη δική μου αλήθεια. Είμαι μέλος του γένους Homo sapiens, όπως όλοι, και στην ενήλικη ζωή μου, μεταξύ άλλων, έχω αναλάβει το ρόλο της κόρης, της αδελφής, της φίλης, της συζύγου, της μητέρας, της επαγγελματία. Κανέναν από τους ρόλους μου δεν τον θεώρησα λιγότερο σημαντικό, χωρίς ουσία, και σε όλους έδωσα κομμάτι από τον εαυτό μου, ενέργεια, ψυχή, προσπάθεια. Οι ρόλοι όμως που καθόρισαν την επαγγελματική μου πορεία είναι αυτή της γυναίκας και της μητέρας. Παίρνοντάς σας μαζί στο ταξίδι μου, να σας αναφέρω ότι ως μητέρα εργαζόμενη δεν έχω τη δυνατότητα να ακολουθώ σε πολυήμερα ταξίδια, διότι δεν είναι εύκολο να διαμητερεύω εκτός σπιτιού. Δεν είμαι διαθέσιμη κάθε στιγμή για όλο το 24ωρο, καθώς είναι απαραίτητο να ασχοληθώ και με το παιδί μου. Χρειάζεται να τηρώ ωράριο για να ανταπεξέλθω στις απογευματινές δραστηριότητές του. Και έχω πάψει τη στιγμή που γεννήθηκε να ορίζω εγώ το πρόγραμμά μου. Ταυτόχρονα, αν κάποιο έκτακτο γεγονός μου στερήσει τη βοήθεια που έχω από τους γονείς και τους ανθρώπους που με υποστηρίζουν στη φροντίδα του, χρειάζεται άμεσα να βρω έξυπνες και αποδοτικές λύσεις. Παρόλο λοιπόν που τα τελευταία 10 και κάτι χρόνια έχω αυτούς για τον λοιπό επιχειρηματικό κόσμο περιορισμούς, ανέλαβα μάνατζερ σημαντικών τμήματων, διευθύνουσα σύμβουλος 2 εταιριών ενός από τους μεγαλύτερους περιβαλλοντικούς ομίλους και μέλος διοικητικού συμβουλίου της μητρικής του εταιρείας. Θέσεις που υποστήριξα με μεγάλη επιτυχία, κρίνοντάς την όχι από τα κέρδη των εταιριών, αλλά από την ανταπόκριση και την εξέλιξη που σημειώθηκε στις ομάδες μου, στις διαδικασίες και στις νοοτροπίες. Κατόρθωσα με τη βοήθεια των συνεργατών μου να σχεδιάσω και να υλοποιήσω απαιτητικά επιχειρηματικά πλάνα, να συμμορφωθώ με αυστηρές προθεσμίες, να ανταποκριθώ σε ταξίδια και έκτατα περιστατικά ρυπάνσεων όπως το Αγία Ζώνη, να ηγηθώ της ομάδας διοίκησης σε καιρούς κορονοϊού, να ξεκινήσω από το 0 το τμήμα βιώσιμης ανάπτυξης του ομίλου και παράλληλα να μεγαλώνω έναν χαρούμενο και καλοσυνάτο 10χρονο γιο. Πώς τα κατάφερα? Με προσπάθεια και μέθοδο. Ανέπτυξα τις ικανότητές μου σε τέτοιο βαθμό που τα αποτελέσματα στη δουλειά μου να είναι άμεσα, αξιοσημείωτα και τεκμηριωμένα, ολοφάνερα. Αποδείκνυε συνεχώς πως όταν εργάζεσαι με σχέδιο, στόχους και δείκτες επίδοσης, δεν απαιτείται χρόνος εκτός ωραρίων για να επιτύχεις όσο προγραμματίζεις. Φρόντιζα πάντα να είμαι ένα βήμα μπροστά από τις εξελίξεις. Λειτουργούσα στην πρόληψη και σε κάθε σχεδιασμό συνυπολόγιζα αναμενόμενα ρίσκα, ώστε να συμπεριλαμβάνουν διορθωτικές ενέργειες που θα αποτρέπουν τις κρίσεις και τα έκτακτα περιστατικά. Αξιοποίησα πλήρως την τεχνολογία, ώστε να παρευρίσκομαι σε συναντήσεις και συνομιλίες χωρίς φυσική παρουσία. Προσπάθησα στα ταξίδια που δεν μπορούσα να αποφύγω και εφόσον αυτό ήταν εφικτό, να παίρνω μαζί και το γιο μου και να προσαρμόζω το πρόγραμμα με τρόπο που μας εξασφάλιζε κοινό ελεύθερο χρόνο. Και όταν πια έφτασα στο σημείο που βρίσκομαι πλέον και είχα περισσότερες επιλογές,
Αντί να επιδιώξω θέσεις ευθύνης σε μεγάλες εταιρείες, αποφάσισα να συνεργαστώ με εργοδότες που επενδύουν στους ανθρώπους τους και τους αναγνωρίζουν το δικαίωμα να ζουν μια ισορροπημένη και ευτυχισμένη ζωή. Εταιρείες που προωθούν την τηλεεργασία, εξασφαλίζουν ευέλικτα ωράρια, κατανοούν τις κρίσεις, τα έκτακτα και όλα αυτά τα απλά και καθημερινά που συμβαίνουν σε όλους μας. Στη διάρκεια αυτής μου της διαδρομής αποφάσισα πως αλλού βρίσκεται η ουσία. Οι δυσκολίες αυτές αποτέλεσαν για μένα κίνητρο, να εξελιχθώ κι άλλο. Ευκαιρία να αποδείξω ότι το να μην είσαι διαθέσιμος σε 24ωρη βάση δεν παίζει κανένα απολύτως ρόλο αν είσαι ικανός, έμπειρος και πιστός στην αποστολή και τους στόχους σου. Αλλά και γιατί το ότι είμαι μητέρα, και μάλιστα η μητέρα του Μιχάλη, με έκανε αξιότερη επαγγελματία. Με βοήθησε να γίνω πιο επιτυχημένη μάνατζερ. Εξέλιξε τον τρόπο που αναλύω και σχεδιάζω το μέλλον και σαφώς με βοήθησε να γίνω καλύτερος άνθρωπος. Βάζοντάς σας λοιπόν λίγο βαθύτερα στην αλήθεια μου, να μοιραστώ μαζί σας ότι είμαι μια χωρισμένη μητέρα, διπλά υπερήφανη που η ζωή μου έφερε το Μιχάλη. Ένα αγόρι με μεγάλη και ανοιχτή καρδιά, που γνωρίζει τι σημαίνει ανιδιοτελής αγάπη. Είπα ότι θα τα καταφέρω αυτό. Αλλά πάντα χάνει το στοίχημα. Δεν πειράζει. Με δυνατό μυαλό, που χωράει μέσα του όλες τις πληροφορίες που τον βομβαρδίζουν καθημερινά, με ένα γλυκό χαμόγελο, δύο λαμπερά καστανά μάτια, ανεξάντλητη όρεξη να ανακαλύψει τη ζωή και δυσκολίες στο φάσμα αυτισμού. Προσπαθώντας να είμαι η καλύτερη μητέρα που θα μπορούσα να έχει ο Μιχάλης κοντά του, αν θα κλάψει όλη η τάξη, έμαθα να σέβομαι τη διαφορετικότητα και τον ξεχωριστό χαρακτήρα των συναδέλφων μου. Να τους δίνω το χώρο και τον χρόνο που χρειάζονται για να εξελιχθούν. Αντί να ζητήσω πολλά, έδωσα πολλά, για να νιώσουν ασφάλεια, αποδοχή, σιγουριά και καθοδήγηση. Μπήκα μπροστά και τους προστάτευσα από τα λάθη τους. Τους χάρισα επιβράβευση για κάθε μικρό ή μεγάλο επίτευγμα. Γιόρτασα μαζί τους τις επιτυχίες και τους στήριξα στις αποτυχίες. Λειτουργήσα με ενσυναίσθηση, ευαισθησία και ειλικρίνεια. Αναπτύχθηκα ως μέλος ομάδας, ως συνεργάτης, ως άνθρωπος και αυτό βρήκε σημαντική ανταπόκριση από τους γύρω μου. Η μητρότητα, που στα μάτια ορισμένων ήταν το βαρύδι που με κρατάει πίσω, για εμένα έγινε το σημαντικότερο πλεονέκτημά μου. Γιατί στη ζωή έχει σημασία πως επιλέγεις να αξιοποιείς τις ευκαιρίες που σου παρουσιάζονται. Είσαι με όσους κυνηγούν τα όνειρά τους ή με αυτούς που προτιμούν να βρουν δικαιολογία γιατί δεν προσπάθησαν καν. Τα εμπόδια που δημιουργούν γύρω μας άνθρωποι με ανασφάλειες και ελλειπή γνώση και κατανόηση του εαυτού, δείτε τα σκαλοπάτια για να προχωρήσουν οι μέθοδοι που επεξεργάζεστε τα δεδομένα σας στο επόμενο επίπεδο. Αφορμή για να εξελίσσετε το πώς προσεγγίζετε τα προβλήματα. Προκλήσεις για να αποδείξετε ότι υπάρχει και άλλος τρόπος. Μια αφοσιωμένη και στοχευτική μητέρα και παράλληλα μια επιτυχημένη επαγγελματίας. Ναι, είναι εφικτό. Και η απόδειξη είναι γύρω σας, δίπλα σας, μέσα σας. Εκεί βρίσκονται και οι απαντήσεις και ο τρόπος και η δύναμη. Για τον κόσμο μας είμαι πολλά πράγματα. Για εμένα, επιλέγω να είμαι το σύνολο των σκέψεων και των συναισθημάτων μου. Όπως αυτά διαμορφώθηκαν από τη θέλησή μου να κοπιάζω για το καλύτερο αποτέλεσμα, το πάθος μου να εμπνέω τους γύρω, την αδιάκοπη προσπάθεια, το πείσμα να μην εγκαταλείπω παρά τις δυσκολίες, τις σχέσεις μου, την αγάπη μου για τους ανθρώπους, τη ζωή μου με τον Μιχάλη. Αυτά που κανείς δεν μπορεί να μου στερήσει και αυτά που με έφεραν ως εδώ. Σας ευχαριστώ. Συγγνώμη,
καμιά φορά ξεχνάμε εμείς οι γυναίκες ότι έχουμε συναισθήματα και δεν είναι κακό να τα εκφράζουμε. Δεν θα χαρακτηριστούμε κάθε. Συγγνώμη. Σε θαυμάζω, να είστε καλά. Θα μας αφήσετε εδώ να κλαίμε. Μπορούμε να ρωτήσουμε. Την ώρα που σας έβλεπα συγκεκριμένες, σκέφτηκα ότι δεν υπάρχει κάτι, ας πούμε, να έρθει ένα πάνελ να μιλήσει για την επαγγελματική empάθεια και να βάλει τα κάτι. Και αυτό είναι δύναμη. Δεν είναι δυναμία. Όχι, δεν το θεωρώ δυναμία. Όταν μιλάω για το Μιχάλη, δεν μου είναι και πολύ εύκολο, γιατί με έχει μάθει όντως πάρα πολλά πράγματα μαζί του. Οπότε είναι πάντα συναισθηματικά φορτιστικό. Και όταν το έγραφα, δηλαδή, είχα debate με τον εαυτό μου κατά πόσο θα μπορέσω να το φτάσω στο τέλος. Οπότε δεν το θεωρώ αδυναμία, γι' αυτό και δεν το φόβο στον εαυτό μου. Αλλά καμιά φορά φέρνει τους άλλους λίγο σε μια θέση που... Ναι, αυτό. Δεν ξέρω γιατί. Κάθε ένας από εμάς κάτι έχει, είτε μπορεί να το πει, είτε όχι. Εγώ μπορώ να σε καταλάβω και κάπου χάρηκα ίσως που έμεινα πολλά χρόνια, γιατί μπόρεσα να στήσω το δικό μου παιδί, ένα παιδί με ΔΕΠΗ, διάσπαση προσοχής και υπερκινητικότητας, δυσλεκτικό, και αυτή τη στιγμή να φτάσει τρίτη γυμνασίου. Το έκτισα με τη βοήθεια των ειδικών. Χωρίς να λάβει φαρμακευτική αγωγή, το είχα βάλει στόχο, όχι ότι είναι κακό, αλλά το έβαλα στόχο. Και ευτυχώς που παρέμεινα στο σπίτι, εγώ. Αλλά μπορώ να νιώσω, να καταλάβω. Εμάς τις μητέρες, είτε είμαστε μητέρες γέννης ή καρδιάς, και ακόμη τις γυναίκες που δεν μπόρεσαν να γίνουν μητέρες, ναι, οφείλει όχι μόνο το κράτος να μας στηρίξει, αλλά να μας στηρίζουν και οι άλλοι γύρω. Κορίτσια, έχουμε η μία την άλλη, δεν ξέρω αν το έχετε καταλάβει. Γυναίκες μας τις γεννούν, μας βγαίνουνε. Όλες εμείς έχουμε ένα κοινό, την προσπάθεια των αγώνων και πρέπει να στηρίζουμε μία την άλλη. Να ενημερώνουμε, να μοιραζόμαστε τη γνώση. Αυτό κάπου έχει χαθεί. Ας το ξαναβρούμε. Χάρη σε αυτές τις πρωτοβουλίες του Rise Club και του Αμερικανικού Κολεγίου Ελλάδος. Ειλικρινά σε ευχαριστώ. Σας ευχαριστούμε. Σας ευχαριστούμε πολύ για αυτό το μοίρασμα. Δεν θα σας κουράσουμε άλλο. Θα θέλαμε να συνεχίσουμε με ένα πάνελ. Και θα ήθελα να καλέσω πάνω την κυρία Πετρά, επιστημονική συνεργάτη του Επιστημονικού Κέντρου Αθηνά, υπεύθυνη γυναικείας μονάδας κοινοδομίας, την κυρία Στέλλα Αποστολάκη, αναπληρώτρια καθηγήτρια περιβαλλοντικής επιστήμης, τμήμα επιστημής των μαθηματικών, εκτελεστική διευθύντρια του Κέντρου Αριστείας και για την αειφόρο ανάπτυξη στο Αμερικανικό Κολέγιο Ελλάδος, τη Μερόπη Μιχαλέλη, ψυχαναλήτρια, ιδρύτρια της ΚΟΗΔΙΣ, μέλος της Ελληνικής Ψυχαναλυτικής Εταιρείας, ιδρυτικό μέλος και πρώην πρόεδρος της Ελληνικής Εταιρείας Ψυχικής Υγείας των Βρεφών. Και τέλος, την κυρία Αλεξία Πολυσίδη, διευθύνουσα σύμβουλος της Ανακάλυψης Therapeutics, επίκουρη καθηγήτρια φαρμακολογίας στο πρόγραμμα Βιοτρικών Επιστημών στο Αμερικανικό Κολέγιο Ελλάδος. Η συντονίστρια θα είναι η κυρία Λίνα Γιάνναρου, δημοσιογράφος της εφημερίδας Καθημερινή. Ευχαριστώ πολύ. Καλημέρα. Είμαι πολύ συγκινημένη με αυτό που άκουσα νωρίτερα. Οι μαμάδες που εργάζονται μπορούν να ταυτιστούν σε μεγάλο βαθμό με αυτές τις ιστορίες. Συχνά δεν το συνειδητοποιούμε ότι κάνουμε μια έξτρα προσπάθεια σε σχέση με τους συναδέλφους μας. Αλλά τέλος πάντων, επειδή αυτό θα είναι το θέμα και του δικού μας πάνελ, ήθελα να πω κι εγώ από προσωπική εμπειρία ότι επιστρέφοντας στη δουλειά μετά το παιδί, ένιωσα ότι πρέπει να κάνω ένα δυνατό sprint για να προλάβω τις εξελίξεις, να προλάβω να φτάσω στο επίπεδο των συναδέλφων μου. Ένιωθα ότι είμαι λίγο πίσω και ακόμα και τώρα που έχουν περάσει περίπου 2 χρόνια, δεν έχω ανακάμψει πλήρως. Έτσι αισθάνομαι. Σε διάφορους κλάδους οι εξελίξεις τρέχουν.
η τεχνολογία καλπάζει και ταυτόχρονα έχεις και ένα σπίτι με φοβερές απαιτήσεις. Παρ' όλα αυτά, κουτσά στραβά, κάτι γίνεται, θυλάζεις και γράφεις πάνω από το παιδί και, ξέρω εγώ, καλύπτεις ένα deadline ή, ξέρω εγώ, κάνεις μια συνέντευξη και ταυτόχρονα μιλάς με τον παιδικό σταθμό για το αν έχει σταφίδες στο κέικ ή δεν έχει, τέλος πάντων. Ήθελα λοιπόν να ξεκινήσουμε με τις εκλεκτές μας καλεσμένες. Ίσως με την κυρία Πετρά, θέλατε εσείς να ξεκινήσετε. Η κυρία Πετρά εργάζεται εδώ και 36 χρόνια ως επιστημονική σύμβουλος και υπεύθυνη έργων σε μεγάλα ερευνητικά κέντρα της Ελλάδας. Σήμερα τη βρίσκουμε στο Ερευνητικό Κέντρο Αθηνά, υπεύθυνη της Μονάδας Καινοτομίας για τις Γυναίκες. Εσείς γνωρίζετε καλύτερα από τον καθένα, μια γυναίκα χρειάζεται σήμερα ψηφιακές δεξιότητες για να επανέλθει στη δουλειά. Θα κάνω μια μικρή εισαγωγή. Φυσικά. Δεν ξέρω αν με ακούτε. Γιατί και εμένα μ' άγγιξε πάρα πολύ και μπορούσα να είμαι και στο προηγούμενο πάνελ. Αυτό που είπε η Κλεοπάτρα, πρώτα να πω ότι ο αισθητικός κρίκος που λέγεται Ιφηγένεια Καρανάσου και Ράισκλα αναφτερώνει και αναδεικνύει πράγματα τα οποία αντίστοιχα πάνελ δεν τα αναδεικνύουν. Και το λέω με μεγάλη ειλικρίνεια και εγώ συγκινήμαι. Φανταστείτε από αυτά που είπε η Νατάσα προηγουμένως. Κράτησα αυτά που είπε η Κλεοπάτρα, θάρρος, αίσθηση για μάθηση, όνειρα για τη ζωή. Είμαι από μια επαρχία του Καστοριά. Αυτό το οποίο συνιστώ σε νέα παιδιά, γιατί και η Μονάδα Καινοτομίας και ο ερευνητικός χώρος είναι πάρα πολύ ηθοποιός σε αυτό το θέμα, κράτησε τα όνειρά σου και πάλι για αυτά. Αυτό νομίζω επειδή μας φιλοξενεί το Τουρί, ένα πολύ μεγάλο οργανισμό, όπου και ο γιος μου τελείωσε ένα minor πέρσι και η κοπέλα του φέτος και συνεχίζει σε major. Αυτό το περιβάλλον της ενθάρρυνσης και της τόνωσης και του ότι έχω ένα όνειρο το κάνω πράξη, είναι ο αισθητικός κρίκος που συνδέει και την έρευνα και τη Μονάδα Καινοτομίας για τις Γυναίκες. Ξεκινήσαμε πριν από 2 χρόνια για το G4W, μια συμμαχία για τη στήριξη γυναικών, με 5 πανεπιστήμια, 5 ερευνητικά κέντρα, δημόσιους και ιδιωτικούς οργανισμούς και 5 υπουργεία, για να μπορέσουμε να στηρίξουμε την καινοτομία και την επιχειρηματικότητα των γυναικών. Και σήκωσε το χέρι το Ερευνητικό Κέντρο Αθηνά και είπε: ναι, θα σας φιλοξενήσουμε με ένα αμφιμή. Το αμφιμή για να υπάρχει φυσιακός βραχίωνας, για να μπορέσουμε να επιδιώξουμε να έχουμε κινήσεις οι οποίες θα έχουν μια νομική βάση, να προσπαθήσουμε να κάνουμε πράγματα. Στο Αθηνά, λοιπόν, εκτός από αυτό το νομικό βραχίωνα που μπορούμε να υποστηρίξουμε πάρα πολλές δράσεις, φιλοξενούμε ΜΚΟ όπως τις Ιφηγένειες με πολύ μεγάλη χαρά και την ομάδα της, διοργανώσεις, ένα co-working space όπου μπορούν να έρθουν νέα κορίτσια και αγόρια, να μπουν μια ιδέα, να συνδεθούν με έρευνα, με ερευνητικούς φορείς, με ερευνητικές ομάδες, να συνδυάσουν αυτό το οποίο σκέφτονται, να έχουν μια νομική βάση για να μπορέσουν να υποβάλουν προτάσεις. Έχουν συνεργαστεί ήδη με το Τυρί και το Μηχανικό Κολέγιο, με τον κύριο Παπαδιά, με όλο το δυναμικό και θα προσπαθήσουμε να κάνουμε πολλές κινήσεις και για το Στεφανίδη, με τη Στέλλα και την κυρία Σαρατζωτάκη και με όλο το δυναμικό εδώ, γιατί αυτό το οποίο μας συνδέει, και θα το ξαναγυρίσω στη Κλεοπάτρα και στην Νατάσα, είναι ότι έχουμε σύστημα μέθοδο, θα το συνεχίσουμε και επίσης θα έχουμε τον τρόπο να συνδέσουμε τη δυνατότητα νέων ευκαιριών μάθησης, αυτό που είπε πολύ ωραία προηγουμένως η Κλεοπάτρα και η Νατάσα, δίνοντας καινούριες ευκαιρίες. Δύο ευκαιρίες θα πω να μην πάω το χρόνο των υπολείπων, το sustainability, η βιωσιμότητα και η σταθερότητα στο περιβάλλον δίνει τόσες μεγάλες ευκαιρίες απασχόλησης, σύνδεση της παραγωγής με τη μάθηση, όσο δεν μπορείτε να φανταστείτε. Προηγουμένως μιλήσαμε με την κυρία Νορβία για θέματα δημοσιευμάτων, αλλά είδα προχθές μία ΜΚΟ που είναι στο Impact Hub, 3 κορίτσια και ένα αγόρι που σχετίζονται με το θέμα το πώς μπορούμε να μετρήσουμε τα θέματα της sustainability στην Ελλάδα και στο εξωτερικό, τι δείκτες βιωσιμότητας κάνει η μικρή οικογενειακή επιχείρηση στην Ελλάδα, δηλαδή ο περιπτεράσιμο δίστρα, η καθαρίστρια, το μικρό κεντράκι που δίνει τυρόπιτες, το οποίο θα μας βοηθήσει να κάνουμε ένα πιστοποιητικό αντίστοιχα με αυτά που κάνει η Νατάσα, το οποίο θα σημαίνει ότι ο TripAdvisor όταν πάει να δει το καφενεδάκι της γειτονιάς θα έχει και το πιστοποιητικό της βιωσιμότητας και άρα θα επισκέφτεται καλύτερα το κουλούρι του ψηρή από το διπλανό κουλουρτζίκο. Μια μικρή ευκαιρία, μια μικρή εταιρεία που στεγάζεται στο Impact Hub και ετοιμάζεται κάτι τέτοιο το οποίο είναι εξαιρετικά χρήσιμο, πάρα πολύ νεανικό, πάρα πολύ δυναμικό
και το Αθηνά και το Πανεπιστήμιο τα οποία συνδέουμε, γιατί έχουμε και το δίκτυο επιτροπών ισότητας των φύλων όλων των ερευνητικών κέντρων και όλων των πανεπιστημίων, με σούπερ δυναμικές γυναίκες και άντρες, θα μπορούν να δώσουν όλο αυτό το πεδίο της μόρφωσης. Και δείτε τι ωραίο οικοσύστημα. Και χθες πάλι συζητούσαμε και προηγουμένως με την Νατάσα, μια μικρή πάλι spin-off, δηλαδή από τη spin-off είναι τεχνοπλαστή που προέρχονται από ερευνητικά αποτελέσματα και νέα παιδιά με τη σύνδεση με το ερευνητικό κέντρο και την αγορά δημιουργούν μια καινούργια startup ένα τεχνοπλαστό για μέτρηση ανθρακικού αποτυπώματος στη γεωργία και σε θέματα ανάπτυξης ακτινιδίων και κρασιού. Με την πρώτη μεγάλη επέμβαση στο Παγκόσμιο, ένα μεγάλο ποτοπίο στην Θράκη και στη συνέχεια στην υπόλοιπη Ελλάδα. Δύο περιπτώσεις, λέω για τα της δακτυμάνητης, άλλος χώρος, πολιτισμός και ψυχική τεχνολογία. Έχουμε ήδη συζητήσει με τη Στέλλα και με το Αμερικανικό Κολέγιο να κάνουμε τέτοια σύγκριση. Πολλές μεγάλες ευκαιρίες όπου η σύνδεση των ερευνητικών αποτελεσμάτων της μόρφωσης της γνώσης και της θέλησης και της τόλμης μπορούν να δημιουργήσουν πάρα πολύ ψηλά το επίπεδο. Συγγνώμη σας, κουράζω, είπα πάρα πολλά, διασυνδεμένα. Η μαμά μου λέει ότι είναι πολλά. Είμαι στη διάθεσή σας για οποιαδήποτε. Αυτό το οποίο γίνεται σήμερα είναι εξαιρετικά καλό. Η ηφηγένεια μας ενώνει πάρα πολύ, το λέω αυτό, γιατί σε πάρα πολλά πάνελ είναι πολύ κουραστικά, πολύ τυπικά, πολύ high society που λένε τα παιδιά μου, χωρίς κανένα αποτέλεσμα. Ελπίζω να συνεχίσουμε. Νομίζω η κυρία Αποστολάκη θα μπορούσε να προσθέσει σε αυτά που είπε η κυρία Πετρά σε σχέση και με το περιβάλλον και τις ευκαιρίες που παρουσιάζονται σε αυτό το πεδίο για τις γυναίκες. Ναι. Ισχύει, νομίζω. Ναι. Καταρχάς, να ευχαριστήσω. Ακούγεται έτσι. Να ευχαριστήσω και εγώ όλη αυτή τη διοργάνωση, την Ηφηγένεια και όλους όσους συμπλέξαμε για να γίνει αυτό σήμερα. Να ευχαριστήσω, θα μου επιτρέψετε, τις προηγούμενες ομιλήτριες που μοιράστηκαν τις προσωπικές τους ιστορίες. Την Νατάσα δεν θα πω τίποτα για το Μιχαλάκι, γιατί είναι ένα υπέροχο παιδί και θα βάλω και εγώ τα κλάματα. Και να προσθέσω σε αυτά που είπε η αγαπημένη μου φίλη, η Ελένη, εδώ, ότι όλοι ξέρουμε πόσο μεγάλα είναι τα challenges, οι προκλήσεις για τις μητέρες και ιδίως για τις καινούργιες μητέρες. Είναι πάρα πολύ δύσκολο όταν φέρνεις το παιδί στον κόσμο να επιστρέψεις με τους ίδιους ρυθμούς στην εργασία σου, ακόμα και αν δεν έχεις φύγει από την εργασία, ακόμα και να επιστρέψεις στο προηγούμενο εργασιακό περιβάλλον. Γι' αυτό είναι ιδιαίτερα σημαντικό αυτό που γίνεται και στο Αθηνά με το Women Innovation Hub και εμείς στο Center of Excellence Sustainability, έτσι και λίγο να ευλογήσουμε κι εμείς λίγο τα γένια μας. Φτιάχνουμε μία ομάδα που θα είναι γυναίκες στις θετικές επιστήμες, Women in STEM, και έχουμε ήδη συζητήσει να συμπορευτούμε με το αντίστοιχο unit στο Αθηνά. Αυτό που θα ήθελα εγώ να πω στις παρευρισκόμενες είναι πόσο σημαντικό είναι να κοιτάμε πια και άλλα επαγγέλματα, πόσο έχουν μπει στη ζωή μας τα πράσινα επαγγέλματα και οι πράσινες δεξιότητες. Ο λόγος που θα αναφερθώ σε αυτό είναι γιατί οι πράσινες δεξιότητες, τα green skills που λέμε, μπορούν να δώσουν ευκαιρίες και σε μητέρες και σε γυναίκες και σε άντρες φυσικά, που θέλουν να κάνουν μία αλλαγή στην εργασία τους ή να ενισχύσουν την εργασία που ήδη κάνουν. Να σας πω ότι τα πράσινα επαγγέλματα είναι σε μεγάλη άνοδο. Φυσικά όταν λέμε πράσινα επαγγέλματα εννοούμε επαγγέλματα τα οποία μέσα στην υλοποίησή τους και στην πραγματικότητα και στην καθημερινότητά τους έχουν ως ένα από τους κεντρικούς πυλώνες την προστασία του περιβάλλοντος και μαζί με αυτό και την προστασία της κοινωνίας, διότι περιβάλλον χωρίς άνθρωπο και χωρίς κοινωνία και κοινωνία χωρίς περιβάλλον δεν γίνεται. Αυτό αργήσαμε να το συνειδητοποιήσουμε, αλλά πλέον γίνεται συνείδηση όλων
Να σας πω ότι στην Ευρωπαϊκή Ένωση υπάρχουν χώρες οι οποίες αξιολογούνται για το δίκτυο βιωσιμότητάς τους, καταγράφοντας πόσα νέα πράσινα επαγγέλματα ανοίγουν κάθε χρόνο. Κυρίως οι σκανδιναβικές χώρες είναι αρκετά μπροστά σε αυτό. Ότι υπάρχουν επίσημες πιστοποιήσεις για τους εργαζόμενους σε όλους τους τομείς, έτσι ώστε να βάλουν το πράσινο κομμάτι μέσα στο επάγγελμά τους, ότι μόνο τη χρονιά 2009-2010 υπολογίζεται ότι ανοίχθηκαν 1 εκατομμύριο θέσεις εργασίας, 1 εκατομμύριο θέσεις πράσινων επαγγελμάτων στην Ευρωπαϊκή Ένωση και υπολογίζεται ότι μέχρι το 2050 οι θέσεις αυτές θα είναι γύρω στα 6 εκατομμύρια. Τώρα, ποιοι είναι αυτοί οι τομείς? Πάρα πολλές θέσεις εργασίας ανοίγονται στα επαγγέλματα που έχουν σχέση με τη διαχείριση αποβλήτων. Υπολογίζεται ότι άμεσα οι θέσεις αυτές θα είναι γύρω στις 400.000 στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Πάρα πολλές θέσεις εργασίας στο νομικό κομμάτι και το νομοθετικό, αλλά και στο νομικό κομμάτι εφαρμογής διαφόρων νομοθετημάτων που αφορούν και τη διαχείριση αποβλήτων, τη διαχείριση θετικών πόρων, τη διαχείριση δασών, οτιδήποτε συμβαίνει γύρω μας, τη διαχείριση πόλεων. Πολύ μεγάλο κομμάτι στην ενσωμάτωση των ανανεώσιμων πηγών ενέργειας και πολύ μεγάλη έμφαση στην πράσινη επιχειρηματικότητα. Τώρα βέβαια κάποια κυρία από το ακροατήριο ή κάποιος άλλος μπορεί να ρωτήσει ότι ωραία, εγώ δεν είμαι μηχανικός όμως, δεν είμαι νομικός, δεν έχω κάνει σπουδές που σχετίζονται με αυτά τα επαγγέλματα, άρα πού είναι η διέξοδος για εμένα? Υπάρχουν οι πράσινες δεξιότητες, όπως είπαμε, οι οποίες είναι δεξιότητες που μπορούμε να αποκτήσουμε για να πρασινίσουμε λίγο το επάγγελμά μας ή να βάλουμε αυτό το στοιχείο μέσα. Για παράδειγμα, κάποιος που είναι manager ή ασχολείται με το marketing μιας εταιρείας, πλέον είναι επιτακτική ανάγκη να γνωρίζει τις αρχές του πράσινου marketing. Δεν θα γίνει περιβαλλοντολόγος, δεν θα είναι αυτός που θα δώσει την φυσική και χημική λύση σε ένα πρόβλημα περιβαλλοντικό, δεν θα είναι αυτός που θα δώσει τη λύση για την προσαρμογή στην κλιματική αλλαγή, θα είναι αυτός όμως που θα βοηθήσει να εφαρμοστεί η λύση που θα βγει από τον εκάστοτε επιστήμονα. Υπάρχει μεγάλη έμφαση πλέον στην πράσινη επιχειρηματικότητα, στις startups. Υπάρχουν πάρα πολλοί incubators και accelerators που βοηθούν ανθρώπους με τέτοιες ιδέες να κάνουν την ιδέα τους πράξη και αυτό είναι μία διέξοδος και για πάρα πολλές μητέρες που μπορούν να αρχίσουν μία μικρή επιχείρηση, γιατί επιχείρηση δεν σημαίνει έχω 150 υπαλλήλους, επιχείρηση μπορεί να είναι και μία προσωπική επιχείρηση που κάποιος κάνει το όνειρό του ή αυτό που του αρέσει πραγματικότητα ή το πάει ένα βήμα παραπέρα. Μπορεί να είναι στον τομέα της πράσινης μεταποίησης, στον τομέα της μόδας, με πιο βιώσιμες συνθήκες. Μπορεί να έχει τη ψηφιακή μορφή με πάρα πολλές πλατφόρμες οι οποίες μπορεί να ρυθμίζουν να μαζεύουν πληροφορίες από την κυκλοφορία μέχρι το να μαζεύουν στοιχεία από τους πολίτες για περιβαλλοντικά θέματα, μέχρι να καταγράφουν τα εστιατόρια με καλό περιβαλλοντικό αποτύπωμα για να πάμε, τα καφέ, τα πάρκα τα οποία χρησιμοποιούμε. Όλα αυτά μπορούν να μετουσιωθούν σε επαγγελματικές ιδέες και δυνατότητες. Φυσικά απαιτείται κάποια επιμόρφωση για να μπορέσει κάποιος να εισάγει αυτό το κομμάτι στην επαγγελματική του ζωή, αλλά σήμερα επίσης δίνεται μια έμφαση και σε αυτό. Υπάρχουν σεμινάρια, υπάρχουν τρόποι να προχωρήσει κάποιος και φυσικά
δεν είναι απαραίτητο να μείνουμε στις σπουδές που ήδη έχουμε κάνει. Μπορούμε να πάμε σε ένα βήμα παραπέρα και να εξελίξουμε και τις σπουδές μας και να κάνουμε μία στροφή. Ένα ακόμα πολύ απλό παράδειγμα, και θα κλείσω με αυτό, είναι ο οικοτουρισμός και το πόσο ανεβαίνει αυτό ως επιχειρηματική ιδέα, που είναι κάτι που μπορεί αρκετά πιο εύκολα να γίνει και μπορεί να είναι κατανοητό και από εμάς πως μπορεί να πάμε σε αυτό το επόμενο βήμα, καθώς είμαστε και μια τουριστική χώρα και πολλοί κόσμος ασχολείται σε αυτό το τομέα. Αυτά. Πάρα πολύ ενδιαφέρον. Συγγνώμη και εγώ αν μακρηγόρησα. Απλά σκεφτόμουν τόση ώρα που σας άκουγα ότι για να συμβούν όλα αυτά, η προϋπόθεση είναι η γυναίκα, η μητέρα να είναι καλά, να παταγέρα στα πόδια της και να αισθάνεται καλά και η ψυχική της υγεία να είναι εκεί που πρέπει. Γι' αυτό ήθελα να περάσω στην κυρία Μιχαλέλη, ψυχαναλήτρια με μεγάλη εμπειρία στην περιγεννητική, συμβουλευτική και ιδρύτρια τα τελευταία χρόνια της Κιτίδας. Είναι ανοιχτό, κυρία Μιχαλέλη, νομίζω. Ναι. Ένα Ινστιτούτο που προάγει την ψυχική υγεία του νεογονιού, της μητέρας, αλλά και του παιδιού στη μικρή ηλικία. Ποια ήταν η ανάγκη που σας όθησε να δημιουργήσετε την Κιτίδα? Ωραία. Λοιπόν, πριν έρθω στην ανάγκη που με έκανε να δημιουργήσω την Κιτίδα, της οποίας έντυπα και την ιστοσελίδα του πολύ ωραία, που είναι ένα βιβλίο ολόκληρο, μπορείτε να συμβουλευτείτε μετά, θέλω πραγματικά, όχι για λόγους αυρότητας, αλλά για λόγους ουσίας, να πω πώς βρίσκομαι εδώ και να πω ότι η καραντίνα είχε πάρα πολλές επιπτώσεις στην ψυχική μας υγεία, αλλά μας έφερε και κοντά τους ανθρώπους που θεωρώ χωρίς καμία αμφιβολία ότι η Κιτίδα έφερε κοντά, η καραντίνα COVID έφερε κοντά ανθρώπους που είχαν την επιθυμία να συνεχίσουν τον κόσμο στη νέα φάση που διέρχεται. Λοιπόν, έτσι και εμείς γνωριστήκαμε με την Ιφηγένεια όταν το Rice Club ήταν στην κυριολεξία στα Σπάργανα. Και χαίρομαι πάρα πολύ γι' αυτό και θέλω πραγματικά να εξάρω την τόλμη της, το θάρρος της, το κουράγιο της, το που δεν το βάζει κάτω και είναι ένα ζωντανό παράδειγμα αυτό για το οποίο μιλάμε σήμερα. Έτσι λοιπόν είμαι και εγώ εδώ. Λοιπόν, τι με όθησε να φτιάξω την Κιτίδα? Λοιπόν, η Κιτίδα έχει πίσω της μία διαδρομή 33 ετών μέχρι να φτιαχτεί, η οποία ακριβώς είναι μέσα στο θέμα αυτό το οποίο συζητάμε σήμερα. Πριν από 33 χρόνια και εγώ μόλις νέα μητέρα ήρθα στην Ελλάδα έχοντας ήδη ένα πολύ μεγάλο προνόμιο στο μπαγκάζια μου, που ήταν ότι ήμουνα μαθήτρια, η ζωή τα έφερε έτσι και είχα καθηγητές όλους τους πρωτοπόρους, τους παγκόσμιους δασκάλους που έφτιαξαν αυτό που ονομάζουμε περιγεννητική ψυχική υγεία και περιγεννητική ψυχιατρική. Και ξεκίνησε λοιπόν ένα πάρα πολύ δύσκολο ταξίδι να μεταφέρουμε και στην Ελλάδα μαζί με κάποιους συνεργάτες όλες αυτές τις γνώσεις του γιατί είναι σημαντική η υποστήριξη των γυναικών και των ανδρών όταν θέλουν να γίνουν γονείς, στα διάφορα εμπόδια που συναντάνε σε αυτή τη διαδρομή, παραδείγματος χάρη η υπογονιμότητα. Λέω ένα από αυτά, αλλά δεν είναι η υπογονιμότητα το πιο μεγάλο εμπόδιο. Το πιο μεγάλο εμπόδιο που δεν γνωρίζουμε ότι συναντάμε στη διαδρομή μας για να γίνουμε γονείς είναι η ιστορία μας. Και είναι το παρελθόν μας, είναι αυτό που λέμε διαγενεαλογική μετάδοση του τραύματος, το οποίο αποτυπώνεται απολύτως, έχει αποτυπωθεί ήδη στα νευρονικά μας δίκτυα, στον τρόπο με τον οποίο υπάρχουμε και σωματικά και ψυχικά. Και μολονότι λοιπόν υπάρχουν δύο βραβεία Νόμπελ, τα οποία έχουν αποδείξει το ένα στην υγεία, ο Καντέλ, και το άλλο ο Χέκμαν στην οικονομία, που έχουν αποδείξει την αναγκαιότητα παρέμβασης και υποστήριξης των ανθρώπων κατά τη διάρκεια της εγκυμοσύνης, πριν την εγκυμοσύνη και τον πρώτο χρόνο της ζωής. Γιατί λοιπόν υπάρχει αυτή η αναγκαιότητα? Γιατί ο Μεν Καντέλ και οι νευροεπιστήμονες απέδειξαν εργαστηριακά αυτό το οποίο είχε δείξει αυτός ο πολύ σοφός άνθρωπος, ο Φρόιντ, 1,5 αιώνα πριν, ότι δηλαδή αυτό το οποίο ζούμε όταν είμαστε μωρά, τον πρώτο χρόνο της ζωής, αποτυπώνεται πλήρως στα νευρονικά μας δίκτυα, φτιάχνει την αρχιτεκτονική του εγκεφάλου μας,
είναι η σωματική και η ψυχική μας υγεία, όλο αυτό δηλαδή το οποίο παίρνουμε κατά τη διάρκεια της εγκυμοσύνης της μαμάς μας και του πρώτου χρόνου της ζωής μας, όλο αυτό θα διαμορφώσει κατά πάρα πολύ μεγάλο μέρος αυτό το οποίο θα είμαστε ως άνθρωποι στην ενήλικη ζωή μας. Και η περίοδος αυτή όμως διακρίνεται και από μια πολύ μεγάλη ευπλαστότητα και από μια δυνατότητα να κάνουμε αλλαγές. Να κάνουμε δηλαδή αλλαγές σε αυτό το οποίο έρχεται από τη γενεαλογία μας. Αλλαγές στους γονείς, αλλά και αλλαγές στον τρόπο που θα μεγαλώσει ένα μωρό για να μην υπάρξει αυτή η επανάληψη η οποία έρχεται από τις προηγούμενες γενιές. Αυτό είναι κάτι που μολονότι λοιπόν έχει αποδειχθεί στη χώρα μας, έτσι, προσπάθειες 20 ετών, δικές μου και συνεργατών μου, σε επίπεδο όλων των κυβερνήσεων που έχουν περάσει αυτά τα χρόνια, δεν δημιουργήθηκε ποτέ ένα πρότυπο κέντρο περιγεννητικής φροντίδας στο δημόσιο χώρο, εκεί δηλαδή όπου θα έπρεπε να ανήκει. Και έτσι λοιπόν πριν από 3 χρόνια αποφασίσαμε να φτιάξουμε την Κιτίδα, που είναι μια αστική μικροσκοπική εταιρεία, που έχει σαν στόχο καταρχήν την εκπαίδευση των επαγγελματιών υγείας και των επαγγελματιών της εγκυμοσύνης και των πρώτων χρόνων της ζωής, γιατί για να υπάρξουν αλλαγές, ξέρουμε τώρα πια ότι και εμείς όλα αυτά τα χρόνια αυτό κάνουμε, εκπαιδεύουμε ανθρώπους οι οποίοι ασχολούνται με την εγκυμοσύνη, με τα βρέφη, με τα νήπια, επαγγελματίες πρώτης γραμμής, ΜΕΣ, γιατρούς, βρεφοκόμους, νηπιαγωγούς, για να μπορέσουν να καταλάβουν πόσο σημαντική και να γνωρίζουν είναι αυτή η περίοδος της ζωής μας και πόσο πολύ επηρεάζει όλο τον τρόπο που θα υπάρξουμε μετά. Μπορεί να ακούγεται αυτό λίγο δετερμινιστικό, αλλά υπάρχουν ευκαιρίες ακριβώς να μην επαναλάβουμε αυτό το οποίο έρχεται και οι ευκαιρίες να μην επαναλάβουμε την παθολογία που εμείς φέρνουμε ως γονείς είναι ακριβώς να γίνουν πρώιμες και σύντομες παρεμβάσεις στην περίοδο αυτή. Έτσι λοιπόν φτιάξαμε την Κιτίδα και η αναγκαιότητα είναι αυτή, για να μπορέσει να μην επαναληφθεί η... Δεν πειράζει. Ναι, ωραία. Η δεύτερη αναγκαιότητα έχει να κάνει με την πολιτική και της οικονομίας της υγείας και της οικονομίας μιας χώρας. Ο δεύτερος λοιπόν νομπελίστας που σας ανέφερα, ο John Heckman, και μπορείτε να ψάξετε να δείτε τι είναι το Heckman Equation, Heckman με H, H-E-C-K-M-A-N. Ο Heckman λοιπόν πήρε Νόμπελ Οικονομίας, μαζί με άλλον άλλο που δεν θυμάμαι, πειραστήκανε, διότι απέδειξε, είναι Αμερικανός, απέδειξε ότι κάθε δολάριο το οποίο επενδύουμε τον πρώτο χρόνο της ζωής στα βρέφη και στην οικογένειά τους, αποδίδει στην οικονομία 60 φορές περισσότερο σε κέρδη. Πρόσφατα, στο London School of Economics, μια εξαιρετική μελέτη που όποιος ενδιαφέρεται μπορώ να σας στείλω, που λέγεται The Costs of Perinatal Mental Health Costs, απέδειξαν ότι αν δεν παρέμβουμε αυτή την περίοδο, δηλαδή αν υπάρχουν από minor μέχρι major διαταραχές σωματικές ή ψυχικές, αυτή την περίοδο, εάν λοιπόν δεν παρέμβουμε, το κόστος στη δημόσια υγεία και στη δημόσια οικονομία πολλαπλασιάζεται επί 20. Αντιθέτως, εάν παρέμβουμε, το κόστος, γιατί δεν είναι μόνο τα κόστη σε επίπεδο έτσι, μετρήσιμο, το κόστος, και ακούσαμε, είναι ανυπολόγιστο σε ανθρώπινο επίπεδο από τον πόνο, τον ανθρώπινο πόνο, ο οποίος δεν μπορεί να μετρηθεί. Από το γεγονός δηλαδή ότι επαναλαμβάνονται από γενιά σε γενιά δυσκολίες οι οποίες θα μπορούσαν να έχουν μετασχηματιστεί. Επομένως λοιπόν η αναγκαιότητα ύπαρξης πρώιμων παρεμβάσεων αυτή την περίοδο είναι ύψης της σημασίας, όχι μόνο σε ατομικό επίπεδο, αλλά και σε κοινωνικό, πολιτικό και οικονομικό επίπεδο. Και λυπάμαι φάνταστα που θα πω ότι είμαστε η μόνη χώρα στην Ευρώπη, η μόνη, ακόμα και η Πορτογαλία έχει, που δεν έχουμε πολιτική πρωτοβάθμιας φροντίδας ψυχικής υγείας. Εύχομαι εσείς που είσαστε νεότερες αυτό να το αλλάξετε. Εγώ είμαι μια ακτιβίστρια που θα σταθώ δίπλα σας
σε οτιδήποτε δράση χρειάζεται να γίνει στους stakeholders, σε αυτούς που παίρνουν τις αποφάσεις σε επίπεδο διαμόρφωσης των πολιτικών της υγείας. Τώρα το γιατί δεν συμβαίνει αυτό στη χώρα μας, νομίζω αυτό είναι ένα πολύ καλό ερώτημα που πρέπει να θέσουμε. Δυστυχώς η Ελλάδα είναι μια χώρα όπου μόνο θεραπεύουμε. Είναι μια χώρα όπου δεν μπορούμε να φανταστούμε τα πράγματα όταν δεν τα βλέπουμε. Χρειάζεται να γίνουν τα πράγματα. Γιατί άνθρωποι πολύ γενναίοι, όπως ήταν οι δύο οι ομιλήτριες και οι φίλες που εγώ πάρα πολύ χαίρομαι, που έλεγα στη Λίνα ότι αν μη τι άλλο χαίρομαι που γνωρίσαμε σήμερα δύο υπέροχες γυναίκες που μας κάνατε την εισαγωγή σε αυτή την ημερίδα. Άνθρωποι λοιπόν οι οποίοι μπορούν να κάνουν την εμπειρία τους και το πρόβλημά τους δύναμη και στόχο για να αλλάξουν τα πράγματα, ακόμα και αν υπάρχουν κάπου, μένουν στη γωνιά τους και δεν το κάνουν όλο αυτό πράξη. Η Ελλάδα λοιπόν είναι μια χώρα όπου δυστυχώς το πρόβλημα αντιμετωπίζεται μόνο όταν γιγαντωθεί. Είτε αυτό είναι ψυχικό, είναι σωματικό, είτε είναι φωτιές, είτε είναι πλημμύρες, είτε είναι λοιμήσεις, είτε καταποντισμοί. Και νομίζω ότι σαν κοινωνία πρέπει να δουλέψουμε πάνω σε αυτό. Το ζήτημα της κοιτίδας και των πρώιμων παρεμβάσεων ακουμπάει ακριβώς, και γι' αυτό είναι καινοτόμα πάρα πολύ η προσέγγιση μας και εύχομαι μια άλλη φορά να έχουμε την ευκαιρία να πούμε περισσότερα. Έχω ετοιμάσει μια πολύ σύντομη παρουσίαση που όποια ενδιαφέρεται μπορεί να την πάρει μέσα στην Ιφηγένεια. Νομίζω λοιπόν ότι η δουλειά που χρειάζεται να γίνει στη χώρα μας είναι να φανταστούμε ότι ό,τι δεν υπάρχει, ό,τι δεν βλέπουμε δεν σημαίνει ότι δεν υπάρχει. Ό,τι δεν βλέπουμε υπάρχει και μπορεί να αποσταθρώνει τα θεμέλια της ύπαρξής μας ως ατόμων, ως κοινωνίας. Και θα τελειώσω λέγοντάς σας ότι αν θέλουμε να γίνουμε μια πολιτισμένη κοινωνία, γιατί είπα να γίνουμε μια πολιτισμένη κοινωνία, μία συνάδελφός μου και πρωτοπόρος στην περιγεννητική ψυχική ψυχαναλήτρια πολύ σπουδαία, Τζόνα Ραφαελεύ, έχει πει κάτι το οποίο συμμερίζομαι απολύτως και είναι ο φάρος μου σε όλη μου την πορεία την επαγγελματική. Έχει πει λοιπόν ότι ο δείκτης πολιτισμού μιας χώρας εξαρτάται, όχι από τα μνημεία της, αλλά από τις πολιτικές και τις πρακτικές υγείας, οι οποίες απευθύνονται στις εγγύους και στους γονείς με βρέφη. Αυτό δείχνει κατά πόσο μια κοινωνία είναι πολιτισμένη. Το πώς δηλαδή φροντίζουμε τους πολίτες του αύριο. Το αν δηλαδή μπορούμε να φανταστούμε ποιοι θα είναι οι πολίτες του αύριο και τι χρειάζονται αυτοί οι πολίτες του αύριο για να είναι υγιείς. Επομένως, τους πολίτες του αύριο δεν τους θυμόμαστε και τους φροντίζουμε όταν γίνουν ψηφοφόροι. Τους πολίτες του αύριο τους ετοιμάζουμε πριν αρρωστήσουν, πριν πάθουν διάφορες συμφορές, από την ώρα λοιπόν που είναι εν το γίγνεσθε. Άρα από την ώρα που είναι στην κοιλιά της μαμάς τους και ας αξιοποιήσουμε τα 2 Νόμπελ τα οποία υπάρχουν και το έχουν αποδείξει αυτό και όλα τα πορίσματα των ευρωεπιστημών. Αυτό λοιπόν θέλω να βάλω σαν στόχο σε όλους μας και στους νεότερους και στους μεσήλικες και στους υπερήλικες, ότι αν θέλουμε να αλλάξει αυτή η κοινωνία στην οποία ζούμε, είναι σημαντικό να αλλάξουμε τον τρόπο του να θεραπεύουμε μόνο αφού αρρωστήσουμε και πάθουμε, σε προλαμβάνουμε, φανταζόμαστε και όπως είπε νομίζω η Νατάσα, μπορούμε να προλάβουμε ακριβώς αυτό πριν συμβεί, πριν αρρωστήσουμε. Ευχαριστώ πολύ. Περνάμε τώρα στην κυρία Πολυσίδη, η οποία είναι νευροεπιστήμον και μάλιστα και ιδρύτρια μια startup που ασχολείται με την ανάπτυξη στρατηγικών για τη θεραπεία της νόσου Πάρκινσον. Και γνωρίζετε έτσι, από την έρευνά σας από πρώτο χέρι πώς επηρεάζει τελικά αυτό που λέμε στις γυναίκες, τις εγκυμονούσες και τις νέες μητέρες να είναι χαλαρές, να μην αγχώνονται, που φυσικά δεν γίνεται. Τελικά το στρες επηρεάζει τις ίδιες, το παιδί τους και σε ποιο βαθμό? Καλημέρα και από μένα. Ακούτε? Ναι. Ευχαριστώ πάρα πολύ που με καλέσατε σε αυτό το όμορφο πάνελ, σε αυτή την όμορφη πρωτοβουλία σήμερα.
Λοιπόν, το στρες γνωρίζουμε ως νευροεπιστήμονες πλέον ότι όπως επηρεάζει και την υγεία της καρδιάς, το χρονοστρες επηρεάζει και τον εγκέφαλο. Οδηγεί στην νευροεκδήλωση, γενικά σε αρνητικές επιπτώσεις. Όσον αφορά τη νέα μητέρα τώρα, η νέα μητέρα είναι σε μια πολύ ευάλωτη κατάσταση. Όπως αναφέραμε και αναφέραν οι προηγούμενες ομιλήτριες, πρέπει να έχουν την σωστή υποστήριξη και από το οικογενειακό περιβάλλον και από το εργασιακό και από το κοινωνικό, ολόκληρη την κοινότητα. Το στρες λοιπόν, υπάρχουν αρκετές έρευνες και σε ζωικά μοντέλα και σε ανθρώπους ότι πρέπει να μειώνουμε το επίπεδο του στρες στις γυναίκες, ειδικά όχι και στην περιγεννητική περίοδο, αλλά και μετά από τη γέννα. Και έτσι πρέπει να έχουμε να πάρουμε κάποια μέτρα. Λοιπόν, αυτά τα μέτρα, να το πάω και λίγο στο κοινωνικό επίπεδο. Ένα παράδειγμα της Σουηδίας, στο Πανεπιστήμιο Uppsala, γιατί μιλάμε για πολιτισμό, όπως ανέφερε η κυρία Μιχαλέλη, στη Σουηδία είναι πάρα πολύ μπροστά στην προστασία των γονιών, όχι μόνο των μητέρων, αλλά και των πατεράδων. Εκεί έχουν, όπως έχουμε το σχέδιο γέννας, που πάμε στο γυναικολόγο και λέμε ότι θέλω να γεννήσω φυσιολογικά ή θέλω να κάνω καισαρική, είναι δικαίωμα κάθε γυναίκας. Εκεί έχουν το σχέδιο της εγκυμοσύνης. Έχουν σύμβουλο που θα πάνε όσο δουλεύουν στο πανεπιστήμιο και επισημάνω, επειδή είμαι και ερευνήτρια, δεν είναι μόνο το μόνιμο προσωπικό, είναι και οι φοιτητές που μπορεί να κάνουν διδακτορικό και να μείνουν έγκυες. Είναι και το μη μόνιμο προσωπικό που είναι post-doc, ας πούμε. Και έχουν σύμβουλο εκεί που δίνει, που θα συζητήσει μαζί με τη γυναίκα ποιο θα είναι το σχέδιο, πώς θα φύγει από την εργασία, πώς θα αποκατασταθεί όσο λείπει και όταν γυρίσει να εξασφαλίσει ότι δεν θα υπάρχει κενό. Και αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό και μάλιστα εδώ στην Αθήνα συνεργάζομαι και με το Ίδρυμα Ιατροβιολογικών Ερευνών της Ακαδημίας Αθηνών. Εκεί κάνουμε τα πειράματα και μάλιστα ασχολούμαι με την ευρωεκδήλωση και το χρόνιο στρες. Εκεί έχουμε μια πρωτοβουλία που ξεκινήσαμε ένα σύλλογο ερευνητριών και ερευνητών για τα δικαιώματα, γιατί στην Ελλάδα είμαστε πάρα πολύ πίσω, δυστυχώς, για την προστασία των νέων μητέρων. Και είχα δει στην Αυστραλία που μια ερευνήτρια όταν φύγει, όταν μένει έγκυος, ότι δίνουν τεχνικό να συνεχίσει τα πειράματά της. Και αυτό είναι ένα μοντέλο που προσπαθώ να υιοθετήσουμε εδώ σιγά σιγά. Good luck. Ναι, είμαστε ακόμα στην αρχή, αλλά είναι ένα βήμα και όπως είπε η κυρία Μιχαλέλη, πρέπει να συνεισφέρουμε όλες και όλοι. Και συγχαρητήρια και στον κύριο στην πίσω σειρά. Δεν ξέρω τώρα ποιο ήταν το κίνητρό του να είναι εδώ σήμερα, αλλά είναι σημαντικό να υπάρχουν σε αυτές τις συζητήσεις όχι μόνο οι γυναίκες, προφανώς και οι άντρες, γιατί πρέπει να ενημερώνονται οι άντρες κυρίως. Δεν ξέρω αν σας κάλυψα. Όχι, πάρα πολύ, αλλά και είχε πολύ ενδιαφέρον αυτό γιατί δεν γνωρίζει ο κόσμος και ενός ερευνητή τα challenges που θέλει να κάνει οικογένεια και τι θα γίνει μετά. Ναι, είναι πάρα πολύ δύσκολο γιατί είναι πολύ ανταγωνιστικός ο χώρος. Ναι, σίγουρα. Οπότε όταν υπάρχουν και κενά στην εργασία λόγω παιδιών, πάει πίσω αναγκαστικά η δουλειά. Τώρα η Ευρωπαϊκή Ένωση είναι και πάρα πολλές ώρες, ειδικά όταν είστε σε εργαστήριο, ναι. Και η Ευρωπαϊκή Ένωση βέβαια έχει φροντίσει για τα πιο ανταγωνιστικά, για τις πιο ανταγωνιστικές χρηματοδοτήσεις που υπάρχουν. Δίνουν ένα περιθώριο, ένα χρόνο για κάθε παιδί, να μειώσεις τα κενά από το βιογραφικό που υπάρχουν. Δηλαδή, αν έχεις 3 παιδιά, μειώνεται ο χρόνος σε περίπου 4,5 χρόνια από το διδακτορικό. Γιατί έχουν κάποια περιθώρια όταν μπορείς να κάνεις αίτηση χρηματοδοτήσεις ανάλογα με το στάδιο της καριέρας. Οπότε στην Ευρώπη γίνονται τέτοια βήματα, όπως και στην Ισπανία που είναι οι γειτονές μας, που είναι μεσογειακή χώρα, που θεωρείται και πιο πίσω, ας πούμε, από τις πιο βόρειες. Εκεί έχουν κάνει ειδική πολιτική, δηλαδή να εξασφαλίσουν ότι δεν θα υπάρχουν αρνητικές επιπτώσεις για διαλύματα.
λόγω ας πούμε, παιδιών, αν μια γυναίκα αποφασίσει να σταματήσει. Ότι αυτό είναι πλέον παράνομο ας πούμε, να γίνεται αυτή η διάκριση. Να επιστρέψουμε λίγο στην έρευνά σας. Οι γυναίκες τελικά είναι πιο ευάλωτες σε διάφορες ψυχικές παθήσεις, ας πούμε, στην κατάθλιψη. Γνωρίζουμε την επιλόγιο κατάθλιψη. Πέρα από αυτό, είναι και κάποια άλλα flags που θα πρέπει να προσέχουμε σε αυτή την περίοδο. Ναι, φυσικά. Καταρχήν, ο γυναικείος εγκέφαλος και ο ανδρικός εγκέφαλος έχουν αρκετά μεγάλες διαφορές. Μιλάμε για το βιολογικό φύλο τώρα, αλλά και για το κοινωνικό φύλο, που βέβαια δεν κατανοούμε τόσο καλά ακόμα. Οι γυναίκες, αναφέραμε στο προηγούμενο, οι δύο φοβερές ομιλήτρες, οι πρώτες, για το multitasking. Φαίνεται ότι ο γυναικείος εγκέφαλος έχει περισσότερη συνδεσιμότητα μεταξύ των δύο ημισφαιρίων, ενώ ο ανδρικός έχει πιο πολύ συνδεσιμότητα στο κάθε ημισφαίριο. Και αυτό κάπως μας ξεχωρίζει. Γνωρίζουμε αρκετά πράγματα που βέβαια έχουμε πάρα πολλά ακόμα να μάθουμε για τις διαφορές μεταξύ φύλων, αλλά όταν γνωρίζουμε μετά αυτό μας βοηθάει και να κατανοήσουμε τις νευροψυχιατρικές ασθένειες και βέβαια και πώς θα τις θεραπεύσουμε. Αυτό είναι πάρα πολύ μεγάλο κομμάτι της έρευνας στις νευροεπιστήμες αυτή τη στιγμή. Τώρα, για τις διαταραχές που επηρεάζουν πιο πολύ τις γυναίκες, καταρχήν, μάλλον γνωριζόμαστε όλοι εδώ πέρα, ότι για κάθε άντρα που έχει διάγνωση κατάθλιψης, 2 γυναίκες θα έχουν. Είναι 2 προς 1 η αναλογία. Τώρα, δεν καταλαβαίνουμε απόλυτα για ποιο λόγο υπάρχει αυτή η διαφορά. Υπάρχουν έρευνες που δείχνουν όχι μόνο σε μοριακό επίπεδο και σε επίπεδο συνδεσμότητας που ανέφερα, σε ορμονολογικό επίπεδο, σε συμπεριφορικό επίπεδο, ότι εκεί και προφανώς και το περιβαλλοντικό παίζει ρόλο. Έτσι, πάντα στην επιστήμη μιλάμε για τη γενετική, για τα γονίδια μας και για το περιβάλλον. Οπότε παίζει σίγουρα ρόλο και το περιβάλλον. Η κατάθλιψη είναι, σίγουρα υπάρχει πιο μεγάλη προδιάθεση στις γυναίκες. Η διαταραχή μετατραυματικού στρες, η διαταραχή πανικού, η άνοιας, δηλαδή και νόσο Alzheimer είναι πιο συχνή στις γυναίκες και όλες αυτές οι διαταραχές συσχετίζονται με το χρόνιο στρες. Δηλαδή υπάρχουν αρκετά ισχυρά αποδεικτικά στοιχεία από έρευνες και σε ζωικά μοντέλα και σε ανθρώπους. Οπότε πρέπει να το γνωρίζουμε αυτό. Και μάλιστα να σας πω, επειδή είμαι και ψυχοφαρμακολόγος και ασχολούμαι, δηλαδή το δικό μου όραμα είναι να βγάλω φάρμακο γι' αυτό και να δημιουργήσουμε και την εταιρεία, ότι όχι μόνο να κατανοήσουμε για να καταλάβουμε πώς θεραπεύονται, γιατί και η απόκριση στο στρες στη γυναίκα και στον άντρα είναι τελείως διαφορετικά. Και όταν μιλάω για απόκριση στο στρες, για τον άξονα υπόφυση υποθαλάμου επινεφριδίων που εκρίνεται η κορτιζόλη. Μέχρι το 1993 όλες οι κλινικές μελέτες γινόντουσαν μόνο σε άνδρες. Και αυτό, όπως έτσι καταλαβαίνετε ότι έχουμε ένα ποσοστό αυτή τη στιγμή 30% των ανθρώπων με κατάθλιψη δεν υπάρχει σωστή θεραπεία. Δηλαδή είναι ανθεκτικοί στα αντικαταθλιπτικά που υπάρχουν. Και αυτό είναι επειδή όλα τα φάρμακα φτιάχτηκαν για άντρες. Ναι. Και πλέον το γνωρίζουμε αυτό και πλέον και στις κλινικές μελέτες προφανώς συμπεριλαμβάνονται οι γυναίκες, αλλά και στις προκλινικές μελέτες που μέχρι τώρα σε ποντίκια και αρουραίους που κάνουμε την περισσότερη έρευνα γινόντουσαν μόνο στα αρσενικά. Οπότε καταλαβαίνετε ότι έχουμε τεράστια κενά σε αυτό και ειδικά όταν προσπαθούμε να φροντίσουμε τη γυναίκα. Τώρα να σταματήσω τώρα, αλλά σε ένα θετικό σχόλια που τον Αύγουστο τώρα που μας πέρασε έγινε η πρώτη έγκριση στην Αμερική για την επιλογή κατάθλιψη, ένα καινούριο φάρμακο. Αυτό είναι πάρα πολύ θετικό, γιατί μόνο στην Αμερική είναι 500.000 γυναίκες με επιλογή κατάθλιψη. Και καταλαβαίνουμε όλοι πόσο σοβαρή είναι αυτή, όπως αναφέραμε για την ευαλωτότητα, πόσο σοβαρή είναι και η επιλογή κατάθλιψη. Και πλέον έχουμε ένα φάρμακο, ελπίζω να εγκριθεί και σύντομα και στην Ευρώπη. Αυτά για τώρα. Τέλεια. Πάντως, από ό,τι καταλαβαίνω, εκτός από το κράτος, πρέπει και οι επιχειρήσεις κάπως να έχουν στο νου τους τις μητέρες που επιστρέφουν στη δουλειά με προγράμματα ενίσχυσης της ψυχικής τους υγείας.
Δεν ξέρω αν υπάρχουν συγκεκριμένες κατευθύνσεις που θα μπορούσαμε να δώσουμε στις επιχειρήσεις. Κύριε Μιχαλέλη, έχετε... Όχι, ναι. Ωραία, εγώ θέλω να κάνω δύο επισημάνσεις σε σχέση με τα όσα είπε προηγουμένως η κυρία Πισαλίδη. Πισαλίδη, έτσι. Πολυσίδη. Ναι, δύο πράγματα για το στρες. Η ικανότητά μας, έτσι, μπορείτε να αναφερθείτε, έτσι, η θεωρία που έχει κάνει ο Γιώργος ο Κρούσος για το στρες είναι μια παγκοσμίως γνωστή θεωρία. Ο Γιώργος ο Κρούσος είναι από τους most cited επιστήμονες για τη θεωρία του στρες. Λοιπόν, σύμφωνα με τη θεωρία του Γιώργου του Κρούσου αλλά και άλλων ανθρώπων, η ικανότητά μας να διαχειριζόμαστε το στρες οργανώνεται κατά κύριο λόγο στην προγεννητική και στην περιγεννητική περίοδο. Έτσι το ξέρετε αυτό. Επομένως, το αν ως ενήλικες θα μπορούμε να διαχειριστούμε το στρες, είναι πάρα πολύ ωραίο να υπάρχουν και φάρμακα, αλλά ακόμη καλύτερο είναι να μην χρειάζεται οι άνθρωποι να καταφύγουν σε φάρμακα, αλλά να υπάρχουν όλοι αυτοί οι υποστηρικτικοί μηχανισμοί που βοηθάνε τους ανθρώπους να διαχειριστούν το στρες στην κρίσιμη αυτή περίοδο. Και το άλλο που θέλω να προσθέσω για την κατάθλιψη στις γυναίκες είναι ότι όντως στην Ελλάδα το 10 με 12% των γυναικών θα εμφανίσουν minor μείζωνα κατάθλιψη στην περιγεννητική περίοδο. Αυτό το ποσοστό είναι πάρα πολύ μεγάλο. Και έχει να κάνει με το γεγονός ότι δεν υπάρχουν δίκτυα υποστηρικτικά. Δεν λειτουργούν τα υποστηρικτικά δίκτυα και αυτό χειροτερεύει από χρόνο σε χρόνο. Δηλαδή τα ποσοστά της επιλόχειας κατάθλιψης μεγαλώνουν αντί να μικραίνουν. Επομένως, δεν είναι μόνο η έλλειψη φαρμάκων που είναι κάτι σημαντικό, είναι η έλλειψη υποστηρικτικών δικτύων που αυξάνει την γυναικεία και την επιλόχεια κατάθλιψη. Και ένα τρίτο σημείο το οποίο θέλω να τονίσω είναι ότι σε μια χώρα όπου λέμε ότι έχουμε δημογραφικό πρόβλημα, το δημογραφικό πρόβλημα της Ελλάδας, εμείς δηλαδή οι ψυχαναλυτές, αυτό το οποίο ακούμε είναι σε τι κόσμο μπαμπά με έχεις φέρει να ζήσω. Όταν δηλαδή οι άνθρωποι δεν έχουν δίκτυα υποστήριξης, δεν θέλουν να κάνουν παιδιά. Διότι δεν υπάρχουν παιδικοί σταθμοί, δεν υπάρχουν προγράμματα υποστήριξης των οικογενειών. Άρα το δημογραφικό δεν είναι άσχετο καθόλου με το γεγονός ότι δεν υπάρχουν δομές υποστήριξης στην περίοδο αυτή. Να πω δύο λόγια και να δώσω στη φίλη μου που έχουμε συζητήσει πολύ περί αυτού του θέματος και εσένα σκεφτόμουν. Να απαντήσω λιγάκι στην Αλεξία. Με πολύ τυχαίο και πολύ ευτυχές θέμα. Εχθές παρακολουθούσαμε μια μεγάλη μερίδα για τα καινούργια έργα της υποστήριξης βασικής έρευνας στην Ευρώπη, το ERC, που θα δοθούν 16 δισεκατομμύρια, και για τις καινούργιες δραστηριότητες του EIT, του European Innovation Technology Funding και του EIC, και επίσης και του ερευνό-δημιουργό καινοτομό που έχουν να κάνουν στη σύνδεση της παραγωγής, της κοινωνίας και της βιομηχανίας με ερευνητικά αποτελέσματα. Εκεί λοιπόν και οι υπεύθυνοι του Υπουργείου Ανάπτυξης και όλων αυτών των έργων και της κοινότητας είπαν ότι θεσπίζονται καινούργια κριτήρια για υποστήριξη γυναικών και ανδρών οι οποίοι βρίσκονται σε paternity ή maternity leave και δίνουν ειδικά κριτήρια και ειδικά προνόμια και για τη βασική έρευνα και για την έρευνα η οποία θα είναι εφαρμοσμένη πάνω σε αυτά τα δεδομένα. Άρα έχω ένα καλό νέο να πω σήμερα. Επίσης για τα θέματα των ερευνητικών κέντρων και της διασύνδεσής τους. Όλα τα ερευνητικά κέντρα πια στην κοινότητα, στην Ευρωπαϊκή Ένωση και τα πανεπιστήμια έχουν υποχρέωση να έχουν το σχέδιο και το πρωτόκολλο ισότητας. Μέσα στο πρωτόκολλο ισότητας και μέσα στο δίκτυο και των πανεπιστημίων και των ερευνητικών κέντρων έχουν θεσπιστεί υποομάδες, εκ των οποίων οι υποομάδες σκέφτονται και οργανώνουν το θέμα της εξορρόπησης της προσωπικής και της επαγγελματικής ζωής, της υποστήριξης του bullying και της υποστήριξης της εγκυμοσύνης και της περιγεννητικής περίοδου. Άρα έχουμε θετικά και ενδιαφέροντα μηνύματα τα οποία μπορούμε να σας φέρουμε πολύ γρήγορα, και οι γυναίκες οι οποίες ασχολούνται ειδικά με το θέμα που είπε η Αλεξία, για το θέμα των φαρμάκων και των πειραματικών διαδικασιών και το Παστέρ και το ΙΒΑ, το Ινστιτούτο το οποίο ανέφερες. Υπάρχουν εξαιρετικές γυναίκες επιστήμονες και ερευνήτριες που δουλεύουν πάνω σε αυτό το θέμα. Και είναι εξαιρετικά σημαντικό και μπορούμε να αφιερώσουμε μια καινούρια
μια καινούργια ημερίδα, αν θέλετε, πάνω σε αυτά τα θέματα. Και το τελευταίο εντελώς στοιχείο και πάρα πολύ ενδιαφέρον, αμέσως μετά έχω συνάντηση με την Υφυπουργό, την κυρία Κεφάλα, που είναι ισότητας και οικογένειας, οπότε μπορώ να μεταφέρω με πολύ χαρά αυτά τα αιτήματα τα οποία θέσατε, τα οποία με πολύ χαρά να τα οργανώσουμε για να γίνουν πράξη. Υπάρχει μια ερώτηση από το κοινό, από τη φίλη. Καλημέρα, δεν είμαι από την αρχή της συζήτησης. Απλά θέλω να προσθέσω κάτι. Βρέθηκα εδώ γιατί έψαχνα να βρω έναν τρόπο. Έχω υποστεί 3 φορές μευτική βία. Νομίζω ότι ένας λόγος που υπάρχει κοινωνικότητα και πλόχια κατάθλιψη, δεν είναι η δική στις νευροεπιστήμες, είναι η μευτική βία. Έχω κλάψει πολύ. Μεγάλο θέμα. Δεν πήγα ποτέ το δίκαιο μου. Πήγα στο Υπουργείο στην Πρωτοβάθμια Φροντίδα. Η πεθερά μου δούλευε στο Υπουργείο στην Πρωτοβάθμια Φροντίδα και τους είπα τι γίνεται. Και μου είπαν τι να κάνεις. Κανείς δεν τους μαζεύει. Αυτό έχω να πω. Μευτική βία. Λυπάμαι πάρα πολύ για αυτό που έχει υποστεί. Χαίρομαι όμως που το. Γιατί εμείς έχουμε πει, ψάχνουμε να βρούμε έναν οργανισμό που να είναι αρκετά γενναίος, ακριβώς να κάνουμε αυτή την έρευνα για τη μευτική βία. Η μευτική βία είναι ένα τεράστιο θέμα στη χώρα μας. Είναι ένα τεράστιο θέμα. Το παιδί μου έχει γίνει φοβικό, συγγνώμη, το παιδί μου έχει γίνει φοβικό, γιατί το πήραν με τη βεντούζα, με το έτσι θέλω, γιατί ρώταγα τι γίνεται και μου το πήρανε. Την ώρα που εγώ δεν έσφραχνα γιατί ρώταγα μου πείτε τι γίνεται. Και είναι φοβικό το παιδί μου και κανείς δεν το παραδέχεται. Ναι, είναι ένα μεγάλο ζήτημα που κάποια στιγμή θα πρέπει να ληφθεί μια πρωτοβουλία από φορείς που έχουν και τα εργαλεία και τα μέσα και τους επιστήμονες να διερευνήσουν όλο αυτό το κομμάτι, το οποίο είναι υπαρκτό. Έτσι, εγώ 32 χρόνια μέσα με ευτήρια μπορώ να το πιστοποιήσω και σε πανεπιστημιακά με ευτήρια, ότι το ζήτημα των πρωτοκόλων για τις μευτικές πρακτικές είναι ανύπαρκτο. Είναι καθαρά ατομική υπόθεση. Δηλαδή, η υπόθεση του κάθε μευτήρα να σεβαστεί ή όχι τη γυναίκα την ώρα που γεννά. Και έστειλα στο ιδιωτικό μευτήριο, από το τηρήθηκα τα πρωτόκολλα της Βεντούζας και μου το θέμα σας λέει ερευνάτε. Και παίρνω τηλέφωνο και δεν απαντάει κανένας. Με κλείνουν συνέχεια. Επίσης, η Ελλάδα, να πω ότι είναι η μόνη χώρα για την οποία έχει ευρωπαϊκή, όπου ο Παγκόσμιος Οργανισμός Υγείας μας έχει καταγγείλει για τον πάρα πολύ μεγάλο αριθμό καισαρικών. Αν μπορώ να πω κάτι έτσι κλείνοντας, είναι ότι μιλήσαμε πολύ για το τι περνάει μια μητέρα, εργαζόμενη μητέρα. Μπορούμε όμως να συζητήσουμε και το τι περνάει μια γυναίκα που δεν μπορεί να γίνει μητέρα. Γιατί είναι ένα φαινόμενο της εποχής μας η υπογονιμότητα. Πολλές γυναίκες φτάνουν σε μεγάλη ηλικία για να αρχίσουν να προσπαθούν να φτιάξουν οικογένεια. Με αποτέλεσμα η ζωή τους και η καριέρα τους να έχουν μεγάλες απαιτήσεις και ταυτόχρονα προσπαθούν να χωρέσουν σε αυτό το πλαίσιο την προσπάθεια να καταφέρουν να κυοφορήσουν, που συχνά απαιτεί πάρα πολύ μεγάλη αποφοσίωση. Εγώ, από τη δική μου εμπειρία, θα περιέγραφα σαν μια part-time δουλειά παράλληλα με τη full-time δουλειά που έχεις. Πάρα πολύ οικονομική επιβάρυνση και με πάρα πολύ μεγάλο στρες που δεν ξέρεις πού θα καταλήξει. Θα ευοδοθεί, η προσπάθεια δεν θα ευοδοθεί. Και αυτό είναι ένα ταμπού. Είναι πάρα πολλά πράγματα ταμπού στη σχέση με τη γυναίκα. Η πελώχιος είναι ταμπού. Γι' αυτό έλεγα για τις επιχειρήσεις ότι θα μπορούσαν λίγο να λαφραίνουν τις γυναίκες σε αυτά τα επίπεδα, αλλά δεν το πολύ δίνω, να πω την αλήθεια, τουλάχιστον στο κλάδο που είμαι εγώ. Στην Ελλάδα, σε αυτό το τομέα, δηλαδή, το γνωρίζουμε και σε κάποιο βαθμό, μικρότερο ή μεγαλύτερο, το έχουμε βιώσει όλες όσες έχουμε γίνει μητέρες και είμαστε και εργαζόμενες μητέρες. Δεν είναι τυχαίο ότι είμαστε μία από τις λίγες χώρες που δεν υπάρχει καμία πρόβλεψη για βοήθεια τα πρώτα χρόνια. Υπάρχουν χώρες στις οποίες έχει θεσμοθετηθεί ακόμα και η βοήθεια από τους συγγενείς, τη γιαγιά, τον παππού, το θείο. Και όταν λέω ότι έχει θεσμοθετηθεί, αυτοί οι άνθρωποι πληρώνονται κανονικά. Ας πούμε, στη Μεγάλη Βρετανία ισχύει αυτό.
Μπορεί κάποιος να πληρώσει με κρατική επιχορήγηση, ας πούμε, με κρατική βοήθεια μάλλον, επιχορήγηση, την μητέρα του, κάποια γυναίκα, τη μητέρα της, για να φροντίζει το παιδί της. Αυτό τι αποτέλεσμα έχει? Ότι όταν κάτι γίνεται και επάγγελμα, γίνεται πιο οργανωμένα και υπάρχει πιο σταθερά αυτή η βοήθεια. Είμαστε η μόνη χώρα που δεν έχουμε παιδικούς σταθμούς στους χώρους εργασίας, ακόμα και σε μεγάλες επιχειρήσεις, που δεν υπάρχει μια παραπάνω φύλαξη στα σχολεία. Τα σχολεία τελειώνουν πάρα πολύ νωρίς, δεν έχουν όλα τα σχολεία δυνατότητα να κρατήσουν τα παιδιά περισσότερες ώρες. Αυτό το έχουμε αντιμετωπίσει όλοι και το αντιμετωπίζουμε. Εγώ, ας πούμε, το αντιμετωπίζω αυτό το πρόβλημα. Δυστυχώς είμαστε πάρα πολύ πίσω. Οι επιχειρήσεις πρέπει να κάνουν πάρα πολλά βήματα, αλλά αυτό πρέπει να ξεκινήσει κεντρικά. Δεν μπορεί κάθε επιχείρηση, δεν μπορούμε να βασιζόμαστε στο ότι κάθε επιχείρηση θα πάρει μια τέτοια πρωτοβουλία. Πρέπει να γίνει, να θεσμοθετηθεί η βοήθεια στους νέους γονείς και κυρίως στη νέα μητέρα. Καταπατώνται και παραβιάζονται οι νόμοι περί μητρότητας, οι άδειες μητρότητας. Το γνωρίζουμε, νομίζω όλοι έχουμε βιώσει, έχουμε ακούσει, αν δεν έχουμε βιώσει προσωπικά τέτοια παραδείγματα. Πρέπει να γίνουν πάρα πολλά βήματα προς αυτή την κατεύθυνση. Και οι πατεράδες που επιθυμούν να πάρουν τη θεσμοθετημένη πλέον άδεια πατρότητας, καμία φορά δεν τους επιτρέπεται από τη δουλειά τους ή τέλος πάντων θεωρείται κάπως loser, ας πούμε, να το κάνεις αυτό. Ναι. Ισχύει, δηλαδή, κατά κόρη. Ναι, υπάρχει και ένα κοινωνικό στίγμα για τον πατέρα που θα πάρει την άδεια και θα μείνει στο σπίτι κάποιους μήνες για να επιστρέψει η γυναίκα του στην εργασία. Αν αυτό επιθυμεί το ζευγάρι, αυτό θα έπρεπε να μπορεί να το κάνει. Αλλά θεωρώ προσωπικά ότι η βασική έμφαση θα είναι η μητέρα να μπορεί να πάρει αυτά που πρέπει να πάρει, γιατί εκείνη, αν μη τι άλλο, κυοφορεί, έχει τις αλλαγές τις ορμονικές. Πρέπει αυτό κάπου να μπαίνει στο πλαίσιο και να κατανοούμε και με την επιστροφή στην εργασία ότι κάποια πράγματα έχουν αλλάξει. Είναι φυσικό. Άμα θέλουμε όμως να έχουμε νέους πολίτες και νέους ανθρώπους, πρέπει να υποστηρίξουμε τον άνθρωπο που τους φέρνει στη ζωή και να τον υποστηρίξουμε και στην ανατροφή αυτών των παιδιών. Οπότε πρέπει να γίνουν πολύ μεγάλα βήματα, αλλά σε θεσμικό επίπεδο και σε επίπεδο πολιτείας αυτά τα βήματα, για να υιοθετηθούν μετά από τις επιχειρήσεις και για να αλλάξουν την νοοτροπία όλων μας, έτσι. Να δώσω μια αισιόδοξη τόνο. Μου αρέσει να το κάνω αυτό, χωρίς να είμαι κυβερνητική. Έχουν αυξηθεί οι παιδικοί σταθμοί και θα αυξηθούν κι άλλο, γιατί είναι μέσα στα πλαίσια των προγραμματικών για το καινούριο ΕΣΠΑ. Η καταγραφή καταρχάς και η αύξηση και καλυτέρευση των συνθηκών εργασίας, επειδή τα παρακολουθώ λόγω των επιχορηγήσεων και των έργων τα οποία κοιτάμε. Και επίσης, αν θυμάστε, είχε οργανωθεί το πρόγραμμα «Οι Νταντάδες της Γειτονιάς» επί προηγούμενης κυβερνήσεως, επί της κυρίας Ρεγγέλα, και το οποίο πρόκειται να συνεχιστεί. Επομένως, και ο ρόλος μας είναι, και από εδώ και από οποιοδήποτε μετερίζει, συγγνώμη για την έννοια του μετερίζιου, αλλά νομίζω ότι ταιριάζει αυτή τη στιγμή, να τονίσουμε πάρα πολύ τη σημασία όλων αυτών των δομών. Των συστηματικών δομών και των υποστηρικτικών δομών σε επιχειρηματικό περιβάλλον, στο ιδιωτικό αλλά και στο δημόσιο τομέα. Και αυτά που είπατε προηγουμένως μπορούν να κατατεθούν σε μια πρόταση, να οργανώσουμε μια πρόταση αυτή η μέρα να έχει και ένα πρακτικό αποτέλεσμα, ούτως ώστε να πάει και πιο ψηλά. Ναι, συμφωνώ μαζί σας. Είχα συμβάλει στο πρόγραμμα Νταντάδες της Γειτονιάς, όπως είχα δώσει και προτάσεις για το πρόγραμμα Κυψέλη στην κυρία Μιχαηλίδου. Υπάρχει ένα μεγάλο αγκάθι σε όλα αυτά. Ποιοι και πώς εκπαιδεύονται οι άνθρωποι που θα κάνουν και τις Νταντάδες της Γειτονιάς και το πρόγραμμα Κυψέλη. Είναι πάρα πολύ σημαντικό να τα κάνουμε όλα αυτά, αλλά με ποιους και αν είναι κατάλληλα εκπαιδευμένοι. Έτσι, είναι πάρα πολύ σημαντικό αυτό. Δεν αρκεί μόνο να μας δίνουν τα χρήματα για να κάνουμε δομές. Πριν τις δομές
πριν το φτιάξιμο των δομών, αυτό που έχω πει και στην κυρία Σιρεγγέλα και στην κυρία Μιχαηλίδου, είναι ότι οι άνθρωποι που θα τα πλαισιώσουν πρέπει να είναι κατάλληλα επιλεγμένοι και εκπαιδευμένοι. Είναι πάρα πολύ βασικό αυτό. Ευχαριστώ. Εγώ θα έλεγα ας ενώσουμε τις φωνές. Τις συστηματικές φωνές με ουσία και με βάση επιχορήγηση των ΑΜΚΕ και των ΜΚΟ που έχουν, όπως το Rise Club, όπως η Κιτίδα, που είναι συστηματικά οργανωμένες, οι οποίες θα επιλεγούν συστηματικά, θα αξιολογηθούν και θα προχωρήσουν. Νομίζω ότι είναι ένα από τα πρώτα βήματα που μπορεί να γίνουν άμεσα. Υπάρχει κάποια ερώτηση? Τους καλύψαμε. Μέχρι τώρα, μέχρι το επόμενο επεισόδιο. Ευχαριστούμε.